Πρώτοι έφτασαν κιόλας. Και δεν θα αρχίσουν και οι υπόλοιποι. Τι, τόσο γρήγορα! Πότε πέρασε η ώρα? Πότε? Είδα τη βάρδη που μας έφερε να στρίξει στο μικρό κάμπο. Ελπίζω να φέρει και τα ψώνια μας. Του είχες δώσει τη λίστα, έτσι δεν είναι? Ναι, την είχα δώσει. Η αλήθεια είναι ότι όταν τη διάβασε, του φάνηκε λίγο παράξενο. Σχεδόν κιόλας γέλασε. Ελπίζω να τα φέρει. Το πιο σημαντικό είναι να φέρει το πετρέλαιο. Έχουμε καλεσμένους απόψε, δεν γίνεται να κυκλοφορούμε με κεριά εδώ μέσα. Εντάξει, αν δεν το έφερε τώρα, θα το έχει όταν φέρει τους υπόλοιπους. Άντε όμως! Εντάξει. Ναι. Τι κάνουμε εδώ? Δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Οι καλεσμένοι σε λίγο έρχονται και οι υπόλοιποι του προσωπικού δεν θα έχουν έρθει μέχρι αύριο. Φαίνεται πως τα παιδικά μας είναι περίεργοι άνθρωποι. Σίγουρα. Ένα τέτοιο σπίτι σε ένα τέτοιο ερημόνησο. Όποιος έχει τον παρέχει και τη λόξα του. Για ποιον το λες? Για όλους. Πρώτα για αυτόν που έκτισε το σπίτι. Σκόρπισε του κόσμου τα χρήματα και το πούλησε. Και βλέπεις, βρέθηκαν πιο παλαβινόστος και ήρθαν και τα αγόρασαν. Να σου πω. Σαν να δεν σου φαίνεται λίγο αυτό το δωμάτιο. Α, τους αρέσει έτσι. Έλθερ, πήγαινε στην κουζίνα να φέρεις μερικά ποτήρια. Θα προφαστούν ότι δίψασαν από τον ανήφορο και θα την πέσουν τα μπουκάλια. Το χαρτί. Το χαρτί με τα ονόματα δεν σου το έδωσα. Δεσποινής, Βέρα Κλέιτον. Λαϊκό όνομα, είναι οι γραμματές, κυρίας Νόστος. Ελπίζω να μην είναι σαν όλες τους. Παριστάνουν περισσότερο τις κυράδες από τις ίδιες τις κυρίες μας. Μην γκρινιάζεις από τώρα, Έλθερ. Για την ώρα θα πρέπει να είσαι ευχαριστημένη. Όπου έχεις μια όμορφη κουζίνα που θα μπορείς να δουλέψεις ευχάριστα. Τώρα ήρθα την πρώτη. Πάμε να ετοιμαστούμε. Εδώ είμαστε λοιπόν. Το σπίτι στο νησί των Νόστων. Η Δεσποινής Βέρα Κλέιτον. Είστε ο Τόμ Ρότζερς. Καλώς ορίστε, Δεσποινής Χάρηκα, Κλέιτον. Τόμ. Θα μπορούσε λίγο να δεις άμα είναι έτοιμα τα δωμάτια μας. Γιατί όπου να είναι θα φτάσουν και οι υπόλοιποι. Αμέσως, Δεσποινής. Τέλειο, ευχαριστώ. Έχεις ξαναέρθει εδώ? Όχι, αλλά έχω ακούσει πολλά για αυτό το μέρος. Από τους Νόστος. Όχι, από το προηγούμενο ιδιοκτήτη. Είχε πολλά λεφτά και ήταν φίλος μου. Ερωτεύτηκε τη γνωστή Λίλι Λόγκαρ. Στη συνέχεια παντρεύτηκα και έτσι αγόρασα το νησί και έκτισε αυτό το σπίτι. Δεν ήταν πολύ ρομαντικός. Ο καημένος ο Γερομπρούα δεν το έκανα από ρομαντισμό. Ζήλευε. Και πίστευε ότι άμα έκτισε το σπίτι δεν θα είχε κίνδυνο να δικάσει. Σκέψου, απέφυγε να βάλει ακόμα και τηλέφωνο. Και ωραία, Λίλι, δεν άδειξε τη μοναξιά και έφυγε. Ναι. Και έτσι έμεινε το σπίτι. Και τώρα είμαστε εμείς εδώ. Αλλά τι κάνω, πρέπει να παρουσιαστώ στην κυρία Νόστος. Όπου να είναι θα φτάσουν και οι υπόλοιποι. Αντέχεις να με αφήσεις μόνο? Πρέπει να πάω. Και για να είμαι και ειλικρινής, έχω την περίεργη να τη γνωρίσω. Θα κατέβει μόνη της μόλις ετοιμαστεί. Δεν νομίζεις πως θα μπορούσαμε να πιούμε κάτι? Εσύ ασφαλώς μπορείς. Εσύ? Εγώ δεν είμαι ανάμεσα στους καλεσμένους. Είμαι μονάχα η γραμματέας της κυρίας Νόστος. Που όμως δεν έχει αναλάβει ακόμα υπηρεσία. Έλα είναι εδώ. Θάλασσα, γλάρι, αμμουδιά, βράδια. Και αυτό το περίεργο σπίτι. Νομίζω θα περάσω πολύ όμορφα εδώ. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Πιστεύω οι δυο μας θα περάσουμε πολύ ωραία εδώ. Δεσποινής, Ναι. τα δωμάτια είναι έτοιμα. Ευχαριστώ, Ρότζερς. Ρότζερς, να σε ρωτήσω. Μήπως ξέρεις που βρίσκεται η κυρία Νόστος? Ο κύριος και η κυρία Νόστος δεν έχουν φτάσει ακόμη. Περιμένουμε την άφηξή τους. Ώστε έτσι. Και τώρα πώς θα τακτοποιηθούμε, τι θα Έχω κάνουμε? το χαρτί με τα ονόματα των καλεσμένων μας. Μπορώ να το στήσω μία μάθηση. Τέλεια, ευχαριστώ. Γιατί όπου να είναι θα φτάσουν και οι υπόλοιποι. Μάλιστα, η Βάκρη ξαναγύρισε, ίσως θα πρέπει να πάω πέρα εκεί. Τέλεια.
Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω μόνη μου. Μήπως θα μπορούσες να με βοηθήσεις? Θα είμαι διαρκώς δίπλα σου. Ξέρεις τι δεν μπορώ να καταλάβω? Πως η βάρκα πριν έφερε μόνο τους δυο μας και τώρα ξαφνικά στριμωχτήκαν όλοι μαζί. Δεν είναι και δύσκολο. Όταν φτάσαμε, είπα στο βαρκάρι πως δεν χρειαζόταν να περιμένει περισσότερο. Του βάλα και μερικά σελήνια στο χέρι και βρήκε την επιθυμία μου πολύ λογική. Νομίζω πως δεν έκανες καλά. Μα τώρα όλοι αυτοί δεν μου φάνηκαν τόσο ενδιαφέροντες. Γιατί εκείνος ο νέος εμένα μου φάνηκε πολύ συμπαθητικός. Σαφλός κάπως και αρκετά νέος. Αρκετά νέος. Δηλαδή, εσύ κρίνεις πως ελκυστικός είναι ένας άντρας από την ηλικία του. Μα είμαι βέβαιος για αυτό, γλυκιά μου. Πρέπει να ζείτε πολύ ευτυχεί σε αυτό το θαυμάσιο νησί. Η μη γραμματέας, κυρίας Νόστος. Η κυρία και ο κύριος Νόστος καθυστέρησαν στο Λονδίνο. Παρακαλώ να τους συγχωρέσετε. Λυπάμαι πολύ. Δεν πειράζει. Να σας συστήσω. Ο κύριος Λόμπαρντ. Ο κύριος... Μάρστον. Άντωνι Μάρστον. Θα πιείτε κάτι? Ναι, παρακαλώ. Τζιν, μαρτίνι, ουίσκι. Ένα ουίσκι. Συγχαρητήρια για το σπίτι σας. Η μη γραμματέας, κυρίας Νόστος. Η κυρία και ο κύριος Νόστος καθυστέρησαν στο Λονδίνο, αλλά θα έρθω το συντομότερο δυνατό. Μην ανησυχείτε. Αρκετό. Ναι, ευχαριστώ. Πώς είστε? Θα πιείτε κάτι, κύριε? Dates. Να σας συστήσω. Ο κύριος Μάστον, ο κύριος... Dates. Ονομάζομαι και Λόμπα, ξέρασα. Χαίρομαι πολύ, κύριε Μάστον. Ευχαριστώ, κύριε Λόμπαρτ. Το χρειαζόμουν αυτό. Ο ανήφορος μου θύμισε το ταξίδι μου στη Νότιο Αφρική. Έχετε ζήσει στη Νότιο Αφρική? Ναι, έχω ταξιδέψει και έχω ζήσει στη Νότιο Αφρική. Εσείς έχετε πάει? Εγώ όχι. Έχω κατάγομαι από εκεί. Γεννήθηκα στο Νατάλ. Ακούγεται ενδιαφέρον τόπος. Είναι και έχει τα πάντα. Από πορτοκάλι και διαμάντια μέχρι ασίμι και χρυσάφι. Η γη της επαγγελίας θα μπορούσε να πει κανείς. Χαίρετε, πώς είστε? Είστε ο στρατηγός Μακέντζι. Χαίρετε. Είμαι η γραμματέας, κύριος Νόστος. Η κυρία και ο κύριος Νόστος καθυστέρησαν στο Λονδίνο. Παρακαλώ, να τους συγχωρέσετε. Μέχρι τότε να σας στήσω. Ο κύριος Λόμπαρτ, ο κύριος Μάρστον και η κυρία... Dates. Ουίσκι, κύριε, σκέτο. Ευχαριστώ. Είστε στρατιωτικός? Μάλιστα. Του συντάγματος King's African Railways στην Κένια. Το έβρισκα όπως πολύ πληκτικό, χωρίς πόλεμο. Πού είναι η κυρία Νόστος? Είστε η Πού Δεσποιής. είναι η κυρία Νόστος? Η κυρία και ο κύριος Νόστος καθυστέρησαν στο Λονδίνο, αλλά θα έρθω το συντομότερο δυνατό. Μη μου πείτε πως χάσανε το τρένο. Ίσως να σας συστήσω. Ο στρατηγός Μακέντζι, ο κύριος Λόμπαρτ, ο κύριος Μάρστον και ο κύριος Dates. Σίψ. Τους γνωρίζετε από τη βάρκα πριν που σας έφερε. Θα πιείτε κάτι? Κύριέ μου, εγώ να ξέρετε δεν πίνω ποτέ. Ποτέ. Το ξέρετε κύριε πως μας είχατε στήσει στην απέναντι ακτή να περιμένουμε. Κυρία, συγγνώμη, δεν... Α, μου είναι ανεξήγητο γιατί η κυρία Νόστος δεν είναι εδώ να αποδεχτεί τους καλεσμένους. Ίσως να είναι από τους ανθρώπους που χάνουν διαρκώς το τρένο. Φαίνεται πως έτσι θα είναι. Κι αν είναι μεγάλο λάθος. Η κυρία Νόστος δεν είναι καθόλου αυτός ο τύπος. Μπορεί να είναι ο άντρας της. Σας πληροφορώ ότι είναι μια άντρα. Παρακαλώ πολύ. Μπορώ να πάω στο δωμάτιό μου? Φυσικά, θα σας συνοδεύσω εδώ. Περάστε παρακαλώ. Δυστυχώς οι οικοδεσπότες δεν είναι εδώ να σας υποδεχτούν, οπότε θα το κάνω εγώ. Χαίρομαι πολύ. Wargrave. Λόμπαρτ, Φίλιπ Λόμπαρτ. Θα πιείτε κάτι? Ευχαριστώ πολύ. Ένα ουίσκι παρακαλώ. Χαίρομαι πολύ, κυρία Wargrave. Ονομάζομαι Dames. Βρισκόμαστε σε έναν τόπο πραγματικά θαυμάσιο. Αληθινά, ο τόπος είναι υπέροχος. Το ουίσκι σας. Ευχαριστώ. Ο Πίγκι Τόμψον δεν ήρθε ακόμα. Ποιος? Ο Πίγκι Τόμψον, αυτός με κάλεσε να έρθω εδώ. Δεν νομίζω. Από όσο ξέρω δεν είναι κανείς στη λίστα των καλεσμένων με το όνομα Πίγκι Τόμψον. Φαίνεται πως μου την έσκασε. Πάντοτε κάνει γαϊδουργιές. Του το συγχωρώ όμως, γιατί το νησί είναι ωραιότατο. Και η γραμματέας της κυρίας Νόστος ακόμα ωραιοτάτη. Προφταίνομαι για το δείπνο ή πρέπει να πάμε να ετοιμαστούμε? Θα έλεγα να ρίξουμε μια ματιά στο σπίτι. Καλή ιδέα. Δεν θα καθίσετε. Η αλήθεια είναι πως αυτή είναι η θέση μου. Α, συγγνώμη, δεν ήξερα ότι είστε του σπιτιού. Όχι ακριβώς, για να είμαι ειλικρινής, είναι η πρώτη φορά που έρχομαι σε αυτόν τον τόπο. Όμως, στη Λέσχη τυχαίνει να έχω μια ανάλογη πολυθρόνα που να βρίσκεται και σε παρόμοια θέση. Θα με βόλευε να μην χάσω τις συνήθειές μου. Οι συνήθειες μου είναι πάντα αυτές.
Ευχαριστώ. Δεν είναι τόσο αναπαυτική σαν τη δική μου, όμως δεν είναι κι άσχημη. Ξέρετε, ομολογώ πως αυτή η πρόσκληση ήταν σωστή έκπληξη για μένα. Είχα πολλά χρόνια να φιλοσυνηθώ σε ένα τόσο έξοχο τόπο. Ομολογώ πως η Νόστος είναι πολύ ευγενική. Αν θέλετε να βγάλω τα ρούχα από την βαλίτσα της, κυρία. Ξέρετε αν δάχτηκε η Lady Cummings. Δεν ήταν γραμμένο στον τόνο να στηρίσω το παιδευμένο μας, κυρία. Εκτός είναι μαζί με τον κύριο και την κυρία Νόστο. Ίσως. Θα μου δώσετε τα χέρια για τα ρούχα της, κυρία. Όχι, ευχαριστώ. Θα τακτοποιήσω τα ρούχα μου μόνος μου. Μάλιστα. Θα σερβίρουμε το δείπνο στις 8. Έως τότε μπορώ να σας δείξω το δωμάτιά σας. Χαίρετε! Ονομάζομαι Davis. Εσείς πρέπει να είστε ο γιατρός Armstrong. Μάλιστα. Σας αναγνώρισα αμέσως. Έχετε έρθει ποτέ από το ιατρείο μου? Όχι. Σας αναγνώρισα από μία δίκη. Σας είχαν καλέσει για ένα ζήτημα καθαρά ιατρικό. Σας αρέσει να παρακολουθείτε δίκες? Εμένα, όχι ιδιαίτερα. Απλώς μόλις είχα έρθει από την Νότια Αφρική και έπρεπε με έναν τρόπο να εναρμονιστώ με όλες τις συνήθειες της αγγλικής ζωής. Θα πιείτε κάτι? Ευχαριστώ. Δεν πίνω ποτέ. Προσέξτε πόσο όμορφο είναι το νησί. Ναι, ναι. Ωραίο μέρος να ηρεμήσει κανείς. Ήρθατε με το τρένο. Με το αυτοκίνητό μου ήρθα, ώστε να απέναντι εκεί φυσικά. Ήθελα να περάσω πριν από έναν πελάτη μου. Πρέπει να είναι κάπου 300 χιλιόμετρα. Πόσες ώρες κάνατε? Δεν βιάζομαι ποτέ. Η βιασύνη πειράζει τα νεύρα. Ένας τρελός κόντεψε να με ρίξει ένα χαντάκι. Έπρεπε να το είχε πάνω από 100 χιλιόμετρα. Θα έπρεπε να το είχα κρατήσει τον αριθμό. Ναι, η αλήθεια είναι πως το χρειάζεται κάτι τέτοιο ηλίθι. Με συγχωρείτε, πρέπει να κοιτάξετε για τον κύριο Νόστο. Ξέρετε, ο κύριος Νόστος είχε πει πως θα... Ρότζερς! Με φωνάξετε, κύριε. Θα μπορούσα να μάθω την ώρα του φαγητού. Στις 8, κύριε. Αλλά δεν χρειάζεται να αλλάξετε, δεν θα είναι επίσημο. Ωραία. Είσαι ευχαριστημένος εδώ, Ρότζερς? Και βέβαια, κύριε. Πόσο καιρό δουλεύεις για τους Νόστος? Μόλις μια εβδομάδα, κύριε. Α, δηλαδή ασφαλώς και δεν θα γνωρίσεις πολλά για όσους βρίσκονται εδώ. Δεν ξέρω σχεδόν τίποτα, κύριε. Θα είναι τίποτα παλιά οικογενειακή φίλη. Θα σας γελάσω, κύριε. Μάλιστα. Μπορείς να μου φέρεις στο δωμάτιό μου ένα σάντουιτς και λίγη μπύρα? Αμέσως, κύριε. Τόμ, μ' άφησε να παλεύω μόνος εκεί μέσα. Μ' άφησε παρακαλώ όλα αυτά τα ποτήρια. Ετοιμάζω να ζήσεις το σερβίρισμα. Με ποιον μιλούσες? Με κάποιον από την Νότια Αφρική, τον Ντέις. Αλλά δεν μου γεμίζει το μάτι και μάλλον είναι και απένταρος. Εμένα. Κανείς από όλους σας δεν μου φαίνεται σόλο. Μου θυμίζει τους πελάτες που είχαμε στην πανσιόν. Και δεν έχω καμία όρεξη να τσιπακωθώ για χάρη τους. Μην ξεχνάς όμως ότι καλοπληρωνόμαστε. Με έφεραν εδώ μόνο για μαγείρισα και με όλους αυτούς που έχω πάνω στο κεφάλι μου, μου έρχεται να πάρω το παγαλάκι μου και να φύγω κιόλας για το πλήνη. Δεν είναι και τόσο εύκολο. Και ποιος θα με βοηθήσει? Ξεχνάς βέβαια ότι βρισκόμαστε πάνω σε ένα νησί. Δεν το ξεχνάω και ίσα ίσα αυτό μου σπάει τα νεύρα ακόμα περισσότερο. Να πω την αλήθεια και εμένα. Θα μάθετε το μάτι μου για λίγο μπιλιάρδο και λίγο καφενείο. Να τσεπώνω κανό μισό και να μην μου κάνει κανείς ένα από το πόση πήρα πίνω. Ρε, εσύ για αυτή την πείρα θα μπορείς και να σου βγεις στο διάολο! Έθελ! Άντε στην κουζίνα σου! Θα γίνει πάλι το φαϊκάρι με εξαιτία σου! Δεσποινής το φαγητό είναι στο κονάκι. Ό,τι πιστεύεις θα μπορούμε να σερβίρουμε. Θα τα καταφέρεις μόνο με τον Τόμ. Η γυναίκα μου είναι κρυάρη, αλλά τα καταφέρνει τη δουλειά της. Ευχαριστούμε. Ωραία νύχτα η απόψινή, Ναι, είναι. Και ζέστη. Σαν να μην είμαι εδώ, Αγγλία. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Φυσικά. Αισθάνεστε άνετα στο φόρεμα αυτό? Ναι, πολύ. Δεν σας τενεύει λίγο? Όχι, όχι, είναι ραμμένο ακριβώς για το σώμα μου. Με συγχωρείτε αγαπητή μου, μα αν δεν γελιέμαι, πρέπει με τη δουλειά σας να κερδίσετε τη ζωή σας. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς.
Τότε θα ήταν πολύ καλό να ξέρετε πως μια αξιοπρεπής κυρία δεν θα ήθελε και γραμματέα της ένα φιλικό τόσο προκλητικό. Είναι ξεκάθαρο πως κάνετε το κάθε τι να σκανδαλίσετε τους γύρω σας. Και νομίζετε πως το πετυχαίνω? Το θέμα δεν είναι αυτό. Το ζήτημα είναι πως αν μια κοπέλα φέρεται έτσι, δεν θα μπορέσει να κρατήσει για πάρα πολύ καιρό τη θέση της. Ανάλογα που δουλεύει είναι αυτή. Μπα, έτσι. Ξέρετε, τα λόγια σας μου δίνουν την εντύπωση πως κρύβουν λίγη κακία. Συχαίνω μέσα στους νέους για αυτή σας την ανέβεια. Μα συχαίνεστε. Βαθύτατα. Γύμνια και πρόκληση. Η συμπεριφορά σας είναι άσχημη. Είναι βέβαιο ότι όλοι οι νέοι της εποχής μας είναι εντελώς άχρηστοι. Δεν αρκεί παρά μόνο να κοιτάξει κανείς αυτόν τον Μάρστον ή αυτόν τον λογαγό Λόμπαρτ. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν σας αρέσει ο Λόμπαρτ. Εγώ το βρίσκω άντρο με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Όλη αυτή η γενιά που ανήκετε κι εσείς δεν αξίζει τίποτα. Δεν συμπαθείτε τους νέους. Τι θέλετε να πείτε? Μα μόνο αυτό. Δεν συμπαθείτε τους νέους. Δεν μπορώ να σας βρω τίποτα συμπαθητικό. Να είστε σίγουροι πως εσείς ζημιώνεστε από αυτό. Σίγουρα είστε ανεδείς. Εγώ είπα απλώς τη γνώμη μου. Και οι δικαστής. Μου θυμίζει κι αλώνα. Το έχουν αυτοί οι δικαστές. Να μοιάζουν και να χώνουν το κεφάλι τους μέσα στην άμμο. Και σίγουρα η δικαστής Wargrave δεν αποτελεί εξαίρεση. Δεν είχα καταλάβει καν ότι ήταν δικαστής. Και σίγουρα θα έχει γίνει αφορμή να πάνε στην κρεμάδα πιο πολύ αθώοι παρά ένοχοι. Βερά. Έχετε γνωριστεί. Να σας συστήσω. Η Δεσποινής Κλέιθον, ο γιατρός Σάμψον. Τώρα μιλάγαμε και λέγαμε ότι η δικαστής. Σας άκουσα. Και νομίζω πως σας άκουσε και η ίδια. Κυρία Wargrave. Αν δεν κάνω λάθος, η Δεσποινής Μπρέτ. Θα ήθελα να σας μιλήσω. Θαυμάσια νύχτα. Εκπληκτικό αυτοκίνητο. Σπορ, Αλφα Ρωμαίο. Πιάνει αμέσως τα 100. Ήρθατε από το Λονδίνο. 312 χιλιόμετρα μέσα σε 4 ώρες. Και αυτό γιατί ο δρόμος είχε πολλή κίνηση. Πολλές φορές μάλιστα νομίζω ότι έτρεχα και με 100. Νομίζω πως με προσπεράσετε στον δρόμο. Ναι. Παραλίγο να ρίξετε ένα χαντάκι. Μα μπορεί. Και αν είδατε τον αριθμό σας, θα ειδοποιήσετε την αστυνομία. Μα εσείς χαζεύατε στη μέση. Τι λέτε, χάζευα! Δεν πάμε να πιούμε κάτι. Αφού εγώ δεν πίνω. Δεν πειράζει. Εγώ πάντως δεν έχω καμιά αντίρρηση. Τι να σας φέρω, Δεσποινής Κλέιθον? Δεν θα πιω, ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, κυρία Νόστος. Κυρία Νόστος, γιατί? Είστε τόσο βοηθευτικοί όπως κάθε υποδέσποινα. Πάντα φλερτάρεις τόσο φανερά. Πάντα. Τότε δεν έχει καμία αξία όλο αυτό. Θα ήθελα να ξέρα τι λέει το χούφταλο στη δικαστή. Θα την έχεις τριμώξει για τα καλά. Δεν ξέρω. Πάντως είπε με απόλυτη βεβαιότητα πως δεν υπάρχει κάποιος κύριος Νόστος. Δεν υπάρχει, κύριε Νόστος, Δεν είναι παντρεμένη, θέλεις να πεις? Αν το ήξερα ότι είχατε έρθει εδώ μόνοι, θα σας είχα φέρει εγώ με το αυτοκίνητό μου. Μα κι εγώ λυπάμαι. Κατόπιν εορτής Μάρστον, η Δεσποινής Κλέιθον έχει κλείσει θέση για την επιστροφή της. Μα εγώ δεν. Μα είναι κουτό, αφού έχω να φέρει στο αυτοκίνητό μου. Προτιμάει να ταξιδέψει με άλλον τρόπο. Είδατε αυτά τα σεντόνια. 10 μικρά ανθρωπάκια. Και ένα παλιό τραγούδι. 10 μικρά ανθρωπάκια να πάνε πήγανε παρέα. Το ένα τους έπνιγηκε και μείνανε 9. 9 μικρά ανθρωπάκια το βράδυ παίζανε κρυφτό. Το ένα παρακοιμήθηκε και μείνανε 8. 8 μικρά ανθρωπάκια στο σπίτι μείνανε κρυφά. Το ένα μοναχό του έμεινε και τώρα είναι 7. 7 μικρά ανθρωπάκια ξύλα κόβανε πριν φέξει. Το ένα στα 2 κόπηκε και έμειναν μόνο 6. 6 μικρά ανθρωπάκια σε μια κυψέλη να λένε. Μια σφίκα το ένα τσίπησε και έμειναν μόνο 5. 5 μικρά ανθρωπάκια προβλήματα είχαν τον νόμο. Το ένα στην έδρα κάθισε 4 μήναν μόνο. 4 μικρά ανθρωπάκια θάλασσα όπως κρύα. Το ένα εκεί ανέπνευσε και έγιναν μόνο 3. 3 μικρά ανθρωπάκια πήγαν στο ζωολογικό. Αρκούδα το ένα αγκάλιασε και έμειναν μόνο 2. 2 μικρά ανθρωπάκια ξαπλώσαν αγαπημένα. Το ένα καρδιά δεν έχει πια και έμεινε μόνο 1. Έτσι μικρό ανθρωπάκι μονάχο ήταν ένα. Σκηνή πήρε, κρέμαστηκε και δεν έμεινε κανένα.
Κυρίες και κύριοι, κυρίες και κύριοι, ησυχία παρακαλώ. Κατηγορήστε ότι έκαστος εξ ημών εις διαφορετικών χρόνων και τόπων διαπράξατε τα κάτωθη εγκλήματα. Έντουαρτ Τζόρτζ Άμστρονγκ, δολοφόνησες τον Λούις Κλίς. Βίλιαμ Χένρι Μπλόρ, είσαι ένοχος για το θάνατο του Τζέιμς Στίβεν Λάντον. Έμιλι Καρολίνα Μπρέντ, σκότωσες την Μπεατρίς Τέιλορ. Βέρα Ελίζαμπεθ Κλέιθον, δολοφόνησες την Πέτρα Όλγιβι Χάμιλτον. Φίλιπ Λόμπαρτ, είσαι ένοχος για το θάνατο 29 στρατιωτών της Ανατολικής Αφρικής. Τζον Γκόρντον Μακέντζι, έστειλε στο θάνατο τη γυναίκα σου Λέσλι Μακέντζι και τον εραστή της Άνθου Ρίτσμοντ. Άντονι Τζέιμς Μάρστον, δολοφόνησες τον Τζον και τη Λούσι Κόουμς. Τόμας και Έθελ Ρότζερ στείλατε στο θάνατο της Τζένιφερ Μπρέιντι. Λόρεντ Τζοάννα Βόργκρεβ άρνησε με τον πόνο του Έντουαρτ Σέτον. Κατηγορούμενοι, τι έχετε να απολογηθείτε? Δεν αυτό. Κυρίες και κύριοι, ησυχία παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, κατηγορήθηκε ότι Προχωρεί, ησυχία παρακαλώ. Ποιος μίλησε? Τι αν δεν είναι αυτό! Στο διάλογο είναι φωνή του. Ακούστε! Κλείστο, δεν ακουστώ! Ήρθε και μακάβρι αστείο. Είστε βέβαιος ότι είναι αστείο? Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, κύριε. Έθελ. Είναι όλα ok. Σου λέω την αλήθεια, πίστεψέ με. Ηρεμήστε, κύριε Ρότζερς. Πέρασε. Δεν ήταν τίποτα. Υποφύγησα, γιατρέ. Ναι. Αυτή η φρικτή φωνή, σε τι κατέβηκε. Μόνο το κονιάκ. Πείτε κάτι, σας παρακαλώ. Καλά είναι. Απλά τρόμαξα λίγο. Κι εγώ, με τόσα ψέματα, θα ήθελα να ξέρω. Ποιος έβαλε αυτό το δίσκο, εσύ? Είχα εντολή να το κάνω, κυρία. Ποιος σου την έδωσε? Ο κύριος Νόστος, κυρία. Σιγά να καταλάβω. Τι ακριβώς εντολή σου έδωσε ο κύριος Νόστος? Να βάλω ένα δίσκο στο pick-up. Για να έχουμε λίγη ωραία μουσική υπέρησα. Ακατανόητη ιστορία. Το οργίζομαι, σας λέω την αλήθεια. Είναι ένας δίσκος κανονικός, με ετικέτα και όνομα. Έχει και τίτλο. Βέβαια, ναι. Το κύκνιο άσμα. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Να μας συκοφαντούν έτσι, σε διάτροπα. Δεν θα πρέπει να μένει χωρίς συνέπειες αυτό, όποιος και αν είναι αυτός ο κύριος Νόστος. Ορίστε κάτι, κύριοι. Ποιος ξέρει να μας πει άραγε ποιος είναι τέλος πάντων αυτός ο κύριος Νόστος? Αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί πρώτα απ' όλα. Ρότζερ, πήγαινε μέσα την γυναίκα σου και ξαναέλα. Αμέσως, κυρία. Και τώρα, Ρότζερ, ας βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Πες μας τι ξέρεις για τον κύριο Νόστος. Έχει αυτό το σπίτι, κυρία. Αυτό το ξέρουμε. Πες μας τι άλλο ξέρεις γι' αυτόν. Δεν ξέρω τίποτα άλλο, κυρία. Ποτέ μου δεν τον είδα. Ποτέ σου δεν τον είδες? Η γυναίκα μου και εγώ ήρθαμε εδώ πέρα πριν από μία εβδομάδα. Μας σύστησε κάποιο μεστικό γραφείο στο Πλήμουθ, το Ρεγκίνα. Μπορούμε να το εξακριβώσουμε αυτό. Έχεις το γράμμα? Μάλιστα. Να το. Λοιπόν. Ήρθαμε εδώ πέρα στις 4 του μηνός. Βρήκαμε ένα σπίτι τακτοποιημένο και συγυρισμένο. Μόνο λίγο σχολισμένο. Και με πολλά τρόφιμα. Παρακάτω. Ο κύριος Νόστος μας ενημέρωσε ότι θα έπρεπε να έχουμε τακτοποιημένα δωμάτια για 8 καλεσμένους. Και μόλις χθες έλαβα ένα γράμμα ότι ο κύριος Νόστος θα καθυστερούσε. Και πως αν συνέβαινε αυτό, θα κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να συμπεριφερθούμε. Να φτιάχναμε ένα ωραίο δείπνο και να βάζαμε ένα δίσκο στο pick-up. Μπορείτε να διαβάσετε το γράμμα, κυρία. Άντριος Γκρέγκορι Νόστος. Άλις Γκρέτα Νόστος. Αλφα γάμα Νόστος. Είμαι λίγη φαντασία άγνωστος. Μα είναι τρέλα. Ακριβώς. Είμαι βέβαιη ότι είμαστε προσκεκλημένοι ενός τρελού. Ενός μανιακού επικίνδυνου τρελού, που η τρέλα του θα μπορούσε να τον οδηγήσει ακόμα και στον φόνο. Θεέ μου. Εν πάση περιπτώσει, όποιος και αν είναι αυτός ο Νόστος, είμαι βέβαιη ότι κόπιασε αρκετά για να μάθει αρκετές πληροφορίες της ζωής μας. Και πώς έμαθε για τον καθέναν μας, σχημάτισε και από ένα ξεχωριστό κατηγορητήριο. Ακούστε με, κύριοι. Ο άγνωστος φίλος μου με κατηγορεί για
κάποιον Έντουαρτ Σέτον. Το θυμάμαι καλά το Σέτον. Τον δίκασα τον Ιούνιο του 1930. Κατηγορείτο διαφώνου. Είχε καλό συνήγορο που σχεδόν είχε παρασύρει τις ενώσεις. Εγώ όμως από την ακροαματική διαδικασία ήμουν βέβαιη για την ενοχή του. Στο όνομα της δικαιοσύνης ίσπησα όλη μου την επιρροή. Καταδικάστη και εξετελέστη. Δεν έκανα τίποτα άλλο παρά το καθήκον μου. Η εκτέλεση του Σέτον δεν παρέμει καθόλου τη συνείδησή μου. Γνωρίζετε προσωπικά το Σέτον? Δεν τον ήξερα καθόλου την διδί. Είμαι σίγουρος πως λέει ψέματα. Δεν χωράει αμφιβολία πως κάποιος τρελός έχει παρεξηγήσει το κάθε τι. Τρελός. Τρελός. Μας σκότωσες. Θα ήταν προτιμότερο να μην κάτσουμε να ασχοληθούμε με τις τρέλες του. Παρ' όλα αυτά, αισθάνομαι την ανάγκη να δώσω μια εξήγηση. Είναι τελείως ηλίθια τα όσα είπε για μένα και τον Άρθουρ Ρίτσμοντ. Αφέντη μου, με σκότωσες. Ο Ρίτσμοντ υπηρετούσε πράγματι ποτάς διαταγάς μου. Φίλοι μου, με σκότωσες. Και πράγματι, το 1940 σκοτώθηκε σε μια αποστολή που είχε σταλεί κατόπιν διαταγής μου. Δεν έγινε έτσι. Λέει ψέματα. Λες ψέματα. Μας σκότωσες. Όμως, να βεβαιώνει έτσι το όνομα της γυναίκας μου. Άντρα μου, με σκότωσες. Δεν σέβεται καν ότι είναι χρόνια πεθαμένη. Αγάπη μου, με σκότωσες. Μας σκότωσες. Σπάνια συναντά κανείς γυναίκες σαν κι αυτή. Μαμά, μαμά, εμείς πάμε έξω. Τώρα καταλαβαίνω. Τζον και Λούσι Κόμπς. Πρέπει να είναι δύο από τα παιδιά που πάτησαν με το αυτοκίνητό μου έξω από το Κέμπριτζ. Τζον, Αντέλα! Ήταν ένα τρομερό ατύχημα. Ατύχημα για σένα ή για αυτά? Έχετε δίκιο, κυρία. Το λογάριαζα ατύχημα δικό μου, όμως ήταν γραφτό τους. Πετάχτηκαν ξαφνικά στο δρόμο μου και μου στέρισαν ένα ολόκληρο χρόνο την άδειά μου. Ήταν ένας μεγάλος πελάς. Τζον! Αυτά τα τρελά τρεξίματα με το αυτοκίνητο είναι παραφροσύνη. Δεν έφταιγα εγώ, ατύχημα ήταν. Μου επιτρέπετε και εμένα, κύριε. Αγαπημένε μου Τόμ, Μίλησε, Ρότζερς. μόνο εσύ με προσέχεις. Κατηγορήθηκα και εγώ τη γυναίκα μου για κάποια κυρία Τζένι Φεβρέτη. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Ψέμα. Ψέμα πέρα για πέρα, κύριε. Ήμασταν δίπλα στην κυρία Βρέτη όταν πέθανε. Μόνο εσείς μου έχετε μείνει. Ήτανε πάντα της, φιλάστενη. Τη νύχτα που είχε καταιγίδα. Ψάχναμε τον γιατρό. Δεν λειτουργούσαν τηλέφωνα. Τόμ, Έτρεχα μέσα στη βροχή να βρω κάποιον. Τόμ, Αλλά όταν βρήκα, ήταν πλέον αργά. Εμείς είχαμε κάνει ό,τι περνούσε από το χέρι μας. βοήθεια Τόμ. Πάντα ήμασταν πιστοί και αφοσιωμένοι. Όποιον και ρωτήσετε θα σας το βεβαιώσω. Γιατί με αφήνετε μόνοι μου? Ποτέ κανείς δεν βρέθηκε να μας κατηγορήσει. Πού είσαι Τόμ? Και η αφοσίωσή σας αυτή βρήκε και ανταμοιβή μετά το θάνατό της. Έτσι δεν είναι? Είχε γραμμένο κάτι στη διαθήκη της για μας. Είναι κακό αυτό? Εσύ, Βλόρ, Τι εγώ? ανέφερε και το όνομά σου. Α, θέλετε να πείτε για το Λάντον? Είχε γίνει μια ληστεία στην τράπεζα London and Commercial. Α, τη θυμάμαι. Θυμάμαι καλά και λεπτομέρειες της δίκης, παρόλο που δεν δίκαζα εγώ. Η κατάθεσή σας στάθηκε από εμείς που καταδίκασαν το Λάντον. Είμαι αθώος! Ναι, έτσι είναι. Καταδικάστηκε η Σόβια και πέθανε στη φυλακή του Ντάρτμουρ μέσα σε ένα χρόνο. Είχε κράσει αδύνατη. Είχε κράσει καρκούν. Δεν χτύπησα κανέναν! Αυτό σκότωσε το φύλακα. Δεν σκότωσα κανέναν! Ήταν ξεκάθαρο. Και αν δεν κάνω λάθος, λάβατε και ευθυνομία από τους προϊσταμένους σας. Προήλθην κατά απόλυτον εκλογή, επειδή ήμουν αφοσιωμένο στο καθήκον μου. Βέβαια, με τη λέξη καθήκον τακτοποιούνται όλα. Δεν ήσουν καν εκεί! Εσείς, γιατρέ? Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Το όνομα που άκουσα δεν μου θυμίζει τίποτα. Πώς ήταν ακριβώς? Κλόους, κλείς. Κι όσο και αν προσπαθώ, δεν μου έρχεται στο νου μου κανένας άρρωστός μου με αυτό το όνομα. Να περάσω, γιατρέ. Αλλά και ότι θυμάμαι κάποιον πελάτη μου που να έχει σχέση με κάποιον θάνατο. Απολύτως ασφαλής. Είναι ανεξήγητο. Βέβαια, δεν αποκλείεται μετά από καμιά εγχείρηση. Είστε καλά, γιατρέ. Είναι τόσοι αυτοί που εγχειρίζονται όταν δεν έχουν πια καμιά ελπίδα. Μήπως να το αναβάλουμε, γιατρέ. Και αν πεθάνουν, τα βάρη πέφτουν στους γιατρούς. Γι' αυτό είναι καλύτερο να αφήνει κανείς στην ψυχιατρική και να το στην ιατρική. Συγγνώμη, για το στην ψυχιατρική, Μερικοί μάλιστα σταματούν και να πίνουν. Σας απαγορεύω, κύριε. Με ποιο δικαίωμα? Δεν δώσω σταγόνα στο στόμα μου. Με συγχωρείτε, δεν είπα ότι πίνετε. Εξάλλου, μόνο ο κύριος Άγνωστος ξέρει αρκετές λεπτομέρειες για τη ζωή μας. Θεσπίνης Κλέιτον.
Ήμουν παιδαγωγός της Πέτρας Χάμιλτον. Βρισκόμασταν για εξοχή σε ένα χωριό του Κόρνουελ. Πέρα! Πέρα θα έρθεις! Πέρα! Δεν επιτρέπαμε στην Πέτρα να απομακρύνεται από την ακτή όταν κολυμπούσε. Πέρα! Κοίταμε! Πέρα! Μια μέρα δεν την πρόσεξα και ανοίχτηκε νύχτα. Πέρα! Τι με κάνεις! Κοίταμε! Όταν την είδα έτρεξα μέσα στο νερό. Προσπάθησα να τη φτάσω. Άργησα. Σας ανέκριναν. Ναι. Ναι. Και ο δικαστής μου απάλλαξε κάθε ευθύνη. Το ίδιο και η μητέρα της. Και τώρα η σειρά σας, Δεσποινής Μπρετ. Δεν έχω να πω τίποτα. Δεσποινής Μπρετ, τι θα κάνω τώρα? Τίποτα. Τίποτα. Δεσποινής Μπρετ, πού θα πάω τώρα? Αρνείστε να απολογηθείτε. Μα δεν υπάρχει θέμα απολογίας. Εγώ λειτουργώ πάντα κατά συνείδηση. Συγχαρητήρια. Όλοι σας λοιπόν αθώες περιστερές, έτσι. Τόσο από μένα. Περιμένουμε τις εξηγήσεις, Λαχαγελόμπαρ. Περιμένουμε τη δομή σας, Λαχαγελόμπαρ! Δεν έχω να απολογηθώ για τίποτα. Μάλιστα, Λαχαγέ! Δηλαδή. Ζητώ συγγνώμη αν τύχει να σας απογοητεύσω, αλλά παραδέχομαι. Ναι, είναι αλήθεια. Εγκατέλειψα τους άντρες μόνο στην έρημο. Μάλιστα, Λαχαγέ! Με οδήγησα σε αυτό το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Εγκαταλείψατε τους άντρες σας! Μάλιστα, Λαχαγέ! Εντάξει, ομολογώ ότι δεν είναι και το πιο γενναίο πράγμα που έκανα. Το πιο γενναίο, Λαχαγέ! Όμως, πρέπει να παραδεχτείτε όλοι ότι το παριθμό ένα καθήκον που έχουμε είναι το καθήκον στον εαυτό μας. Μάλιστα, Λαχαγέ! Εξάλλου οι κατώτερες τάξεις δεν ενοχλούνται από το θάνατο. Μάλιστα, Λαχαγέ! Δεν μοιάζουν ούτε σε αυτό με εμάς, τους πολιτισμένους. Σε τίποτα, Λαχαγέ! Καλά λοιπόν, εδώ σταματάει η έρευνα που κάνουμε. Ρότζερς, εκτός από εμάς υπάρχει κάποιος άλλος στο νησί. Κανένας άλλος, κυρία. Είσαι βέβαιος? Εντελώς βέβαιος, κυρία. Ωραία, ευχαριστώ. Μετά από όλα αυτά μπορώ να πω πως δεν μπορώ να καταλάβω τι επιδιώκει ο άγνωστος οικοδεσπότης μας. Τι τον έκανε να μας μαζέψει όλους μας εδώ. Αλλά έχω την πεποίθηση πως δεν μπορεί να είναι λογικός. Υπάρχει φόβος να είναι επικίνδυνος. Γι' αυτό προτείνω να εκενώσουμε το νησί. Όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, αμέσως κιόλας. Ξέρετε, κυρία, δεν έχει βάρκα το νησί. Δεν υπάρχει καθόλου βάρκα. Όχι, κυρία. Τότε ας τηλεφωνήσουμε απέναντι. Ούτε τηλέφωνο έχουμε. Αλλά η βάρκα θα επιστρέψει. Έρχεται κάθε πρωί για να φέρει τρόφιμα. Γάλα, ψωμί και εφημερίδες. Ωραία λοιπόν, ας είμαστε έτοιμοι να φύγουμε το πρωί. Μόλις έρθει η βάρκα. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Όλο αυτό μοιάζει με λιποταξία. Στα αλήθεια, δεν έχετε απορία να μάθετε ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά? Εγώ πάντως έχω αναστατωθεί. Εγώ δεν αναστατώνομαι τόσο εύκολα. Εσάς οι νόμοι σας ρούφηξαν τους χυμούς σας. Τόμ, πιάσε ένα ποτό. Αμέσως, κυρία. Ας πιούμε λοιπόν. Ας πιούμε στην υγειά των εγκλημάτων μας. Τι έγινε! Τι έμαθε, πνίγηκε! Πετε πως πνίγηκε αν θέλετε. Ο θάνατος προέρχεται από ασφυξία. Πώς πνίγηκε κανείς τόσο εύκολα! Ζούμε πιασμένοι χέρι-χέρι με τον θάνατο! Γιατί είχε κάτι μέσα το ουίσκι του! Αισθάνομαι με μυρωδιά από κιάνου. Ασφαλώς θα επίκεντρο κιάνου που μεγαλύτερα να το ακαριέω. Θα το πήρα μόνος σου. Ναι, έτσι φαίνεται. Δεν νομίζω, μου φαίνεται απίθανη αυτοκτονία. Είναι αδύνατον, ήταν τόσο ζωηρός, τόσο εύκολος, γιατί να αυτοκτονήσει. 10 μικρά ανθρωπάκια να φάνε πήγανε παρέα. Το ένα τους ευνηγήκε και μείνανε 9. Ένας εντόνι λείπει! Ανέβηκα στο ύψωμα. Η βάρκα δεν φαίνεται πουθενά. Είναι νωρίς ακόμα. Δεν είναι
και τόσο νωρίς για να φέρει το γάλα και το ψωμί. Θα έπρεπε να έχει έρθει ως τώρα. Τουλάχιστον να μας φέρει ο Ρόμπερτ το πρωινό. Σας παρακαλώ, ας μην καθυστερήσουμε για το πρωινό μας. Ο καιρός πώς σας φαίνεται? Πιτσάει λίγο και μαζεύει σύννεφα. Το έγραφε και στο δελτίο πως θα χαλάσει ο καιρός. Να δώσει ο Θεός να έρθει αυτή η βάρκα. Όσο γρηγορότερα φύγουμε από εδώ, τόσο το καλύτερο. Μα, είναι λίθο να μην υπάρχει βάρκα σε ένα νησί. Όλος το τόσο ξερότοπος, δεν έχει ούτε ένα απάγιο. Η βάρκα με το πρώτο αεράκι θα γινόταν θρύψαλο στα βράχια. Πάντως δεν υπάρχει κίνδυνος να μας αφήσουν πάνω. Δυστυχώς, Δεσποινής, πρέπει να υπάρχει αυτός ο φόβος. Δηλαδή, θέλετε να πείτε πως υπάρχει περίπτωση να μας αφήσουν εδώ πάνω από Χριστός? Ναι, με κονσέρβες και βάλετε κουτιούς που να πέσει θάλασσα. Ας μην ανησυχούμε όμως, ακόμα δεν έχει αγριέψει τόσο. Πάντα μου θεωρούσα υπερβολή για τις χαρές των νησιών. Μου σπάει τα νεύρα ότι δεν μπορώ να δω από εδώ την απέναντι στεριά. Μπορεί να έρχεται ακόμα η βάρκα. Πάμε να δούμε. Πριν 2 λεπτά δεν είχε ξεκινήσει. Τι ελπίδες έχουμε να έρχεται τώρα? Μα, τι κάνει αυτός ο Ελλήνος ο βαρκάρης? Μα έτσι είναι όλοι εδώ στο Τέβον. Τα ζώα μου αργά. Και ο Ρότζες δεν φάνηκε ακόμα. Αυτός ο κύριος Ρότζες, χθες, μου φάνηκε πολύ ταραγμένος. Το πρόσεξα. Έτρεπε σαν φίλο. Ήταν τόσο ταραγμένος που μου έδινε την εντύπωση πως πράγματι έκανε το φόρμα. Τέτοια εντύπωση σας έδωσε? Σπάνια έχω δει άνθρωπο τόσο ταραγμένο. Όλη αυτή η ιστορία μου θυμίζει παραμύθι. Λέτε να το έσκασε. Ποιος? Ο Ρότζες. Με ποιον τρόπο? Με την βάρκα. Σκέφτομαι πως μόνο ο Ρότζες είπε πως δεν υπάρχει βάρκα στο νησί. Και ποιος αποκλείει ότι υπήρχε? Την πήρε και τα έσκασε χαράματα. Αδύνατο. Δεν υπάρχει τρόπος διαφυγής. Κοιμηθήκατε καλά, στρατηγέ? Είχα εφιάλτες. Δεν απορώ γι' αυτό. Έβλεπα όλο το βράδυ τη γυναίκα μου. Ξέρετε αυτή η βάρκα. Ποια βάρκα? Αυτή που μας έφερε χθες. Ήρθε μόνο χθες. Δεν θα ξανάρθει. Έτσι μου φαίνεται και εμένα. Είναι ανυπόφορο. Δύση ανισόρροπη, αυτοκτονίες. Όσο πιο γρήγορα φύγω από εδώ, τόσο το καλύτερο. Δεν το καταλαβαίνετε. Παράξενο. Τι πράγμα, στρατηγέ? Δεν μ' αρέσει το ύφος του. Μοιάζει να συγκλονίστηκε από την αυτοκτονία του Μάστερ. Δεν το βλέπεις. Γέρασε απότομα μέσα σε λίγες ώρες. Πού είναι τώρα αυτός ο φουκαράς? Το πήγα πάνω στο γραφείο. Γιατρέ, ήταν στα αλήθεια αυτοκτονία. Τι άλλο θα έκανε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω όμως αυτοκτονία. Τη νύχτα πέρασαν από το μυαλό μου 1002. Ας πούμε, αυτός ο κύριος Νόστος. Είμαστε σίγουροι ότι δεν βρίσκεται πάνω στο νησί. Μπορεί να είναι και να μην το ξέρει ούτε ο Ρότζερ. Ή μπορεί να το ξέρει, αλλά να έχει εντολή να μην ομολογήσει. Αν είναι έτσι, θα τον φριχτώ. Λέτε κάποιος να έβαλε κάτι στο ποτήρι του, χωρίς να το ληφθούμε. Πολύ πιθανό. Το είχε παρατήσει κάπου πίσω. Οποιοςδήποτε θα μπορούσε να ρίξει μέσα κάτι αν το ήθελε. Ναι, αλλά τότε... Γιατρέ, τρέξτε μα το Θεό να δείτε τη γυναίκα μου! Ακόμα δεν ήρθε! Είναι... Απέσιο νησί. Γιατί δεν έρχεται αυτή η βάρκα? Όσο δυνατόν πιο γρήγορα ειδοποιήσουμε την αστυνομία, τόσο το καλύτερο. Να κάνει τι? Δεν ξέρετε, Δεσποινής. Σε περίπτωση αυτοκτονίας, ειδοποιείται η αστυνομία. Ναι. Σωστά, συγγνώμη αυτό, το είχα ξεχάσει. Και με όλα αυτά, θα κατατήσει να μην πάμε και πρωινό. Γιατρέ, στρατηγέ, πρωινό. Στρατηγέ, το θέλατε, με φάτε, κάτι. Λέσλι, η Λέσλι, η γυναίκα μου. Όχι, είμαι η Βέρα Κλέιθον. Ω, να με συγχωρείτε. Δεν ξέρω πώς σας μπέρδεψα. Η Λέσλι, βέβαια, Μην ανησυχείτε, όλα καλά. ξέρετε, την περιμένω. Τη γυναίκα σας. Δεν είναι χρόνια πεθαμένη. Έτσι νόμιζα κι εγώ. Αλλά δεν είναι. Την είδα εδώ πάνω, στο νησί. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, Λοφεγέ. Νομίζω πως παρακοιμήθηκα. Δεν έχει έρθει βάρκα. Όχι. Δεν βρίσκεται πως άρχισε. Πρέπει να έχετε ατσάλινα νεύρα για να κοιμάστε έτσι. Τίποτα δεν ήκανε να χαλάσει τον ύπνο μου. Δεν ήρθαν στον ύπνο σου οι Αφρικάνοι ηθαγενείς. Όχι γιατί ήταν σε εσάς η κατάδικη του Νταμούρ. Δεν το βρίσκω τόσο νόστιμο το αστείο σας. Ξέρετε, δεν διαφέρει τόσο πολύ από το δικό σας. Πεινάω, δεν έχει πρωινό. Δείτε εδώ κάτι παράξενο. Τι βρήκες? Όταν είχαμε έρθει, τα σεντόνια ήταν 10. Ναι. Και χτες έλειπε ένα, άρα έμειναν 9. Λοιπόν. Σήμερα είναι 8 μονάχα. Ναι. 8. Παράξενο, δεν το βρίσκεις. Θα ήταν 9 εξ αρχής. Θα μας μπέρδεψε το ποίημα και θα περάσουμε για 10. Γιατρέ, τι έχετε? Η κυρία
Πέθανε. Αποκλείεται. Δεν είναι δυνατόν. Πέθανε μέσα στον ύπνο της. Ο Ρότζερς νόμιζαν στο φάρμακο που είχε ναρκώσει και ξύπναγε. Αλλά μετά από ένα σημείο τρόμαξε από το ύφος της και με φώναξε. Είναι 5-6 ώρες νεκρή. Καλά, πώς πέθανε. Καρδιά. Μπορεί, δεν διαπιστώνεται εύκολα. Μπορεί να είναι από δηλητήριο. Μα φυσικά μπορεί να είναι. Το ίδιο που σκότωσε το Μάρστον. Όχι το ίδιο, αποκλείεται. Θα πρέπει να είναι σε μορφή ναρκωτικού. Της είχατε δώσει καταπληκτικό χθες, έτσι δεν είναι? Ναι, λουμινόλ. Μήπως ήταν μεγάλη δόση? Ήταν όσο έπρεπε. Τι εννοείται? Α, τίποτα. Υπέθεσα μήπως είχε καρδιά αδύνατη. Αυτό που πήρα από μένα ήταν ακίνδυνο για οποιαδήποτε περίπτωση. Τότε τι έγινε? Μα πώς θέλουν να ξέρουν? Μόνο με νεκροψία μπορώ να μάθω. Έχει δίκιο. Μπορεί όντως να έχει καρδιά δυνατή. Με αυτό που έγινε χτες, καρμπουλήθηκε, τρόμαξε. Ίσως να μην την άντεξε η καρδιά της. Τη σκότωσε η συνείδησή της. Τη λαχτή δεσποινής Μπρέκ. Το ακούσατε και χθες νομίζω. Σκότωσε με τον άντρα της για να άρρωστη. Και τι σας βεβαιώνει ότι αυτή η κατηγορία είναι αληθής? Φάνηκε την ταραχή της. Ο φόβος της σκότωσε. Αυτό είναι αόριστο συμπέρασμα. Η θεία δίκη. Φτάνει πια, δεσποινής Μπρέκ, φτάνει πια! Μα δεν πιστεύετε ότι θείο Αγί σκοτώνει. Εγώ το πιστεύω. Κυρία μου, έχω αρκετή πείρα και της αμαρτίας και της δικαιοσύνης. Ξέρω λοιπόν καλά ότι ο Θεός προτιμάει να αφήνει αυτή την άχαρη, δύσκολη δουλειά της τιμωρίας στους ανθρώπους. Δεν αφήνουμε αυτές τις συζητήσεις. Να πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή να βάλουμε μια άκρη. Καταρχάς, τι έφαγε η κυρία Ρότζερς πρωτοπέρσι? Τίποτα. Τίποτα. Καλά, πως τίποτα. Αποκλείεται να μην έφαγε κάτι, έστω να μην είχε λίγο νερό ή λίγο τσάι. Ο Ρότζερς μου είπε ότι δεν έβαλε τίποτα στο στόμα της. Μπορεί έτσι να το συμφέρει να νομίζω. Είπε για το μυαλό σας. Απίθανο είναι. Όσο την κατηγόρησαν, τα ακούσαμε όλοι μας. Είναι πιθανό να είναι αληθινή αυτή η κατηγορία. Και ήδη η δεσποινής Μπρέκ δεν έχει αμφιβολία. Ας πιάσουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Πρώτα το ζεύγος Ρότζερς σκοτώνει τη γριά. Καμία τύψη δεν βαραίνει τη συνείδησή τους και αισθάνονται ασφαλείς και ευτυχισμένοι. Ευτυχισμένοι. Βεβαίως ευτυχισμένοι. Ξέρουν πολύ καλά ότι δεν διατρέχουν κίνδυνο. Ώσπου χτες ένας τρελός τους ξεσκεπάζει. Και τότε η γυναίκα παθαίνει τον πρώτο κλονισμό. Ο άντρας της αρχίζει να ανησυχεί. Και δεν ήταν η ανησυχία σύζυγου για τη σύζυγο. Άρχισε να ανησυχεί μήπως η γυναίκα του σπάσει και τα ομολογήσει όλα. Και τότε παίρνει τη μεγάλη απόφαση. Μια κουταλιά από κάτι της στο τσάι της. Αμέσως πλένει το κουτζάνι και βεβαιώνει τον γιατρό ότι η γυναίκα του δεν ήπια τίποτα. Όχι, είναι αδύνατο. Στην ίδια αυτή γυναίκα δεν θα μπορούσε. Δέσποινη, ετοιμάζω το πρωινό γεύμα. Όσο κι αν δεν είμαι δικός μου, νομίζω πως θα τα καταφέρω και μόνος μου. Το μόνο πράγμα που με προβληματίζει είναι το μεσημεριανό σας. Θα τρώγατε και κρύα γλώσσα για τα ρωτάκια. Ναι, Ρότζερς. Ρότζερς, μη κουράζεσαι για το μεσημεριανό. Το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα είμαστε εδώ. Καλά, πού στο διάλογο είναι αυτή η βάρκα? Κύριε Μπλόρ. Τι? Ξέρετε, η βάρκα δεν θα επιστρέψει. Και μετά μου λέτε ότι δεν θα μπορούσε. Με τη γυναίκα του εκεί και μας μιλάει για πρωινά. Μας μιλάει για κρύες γλώσσες με πατατάκια. Μας λέει πως δεν θα έρθει η βάρκα. Πού στο διάλογο το ξέρει? Κύριε Μπλόρ. Τι? Γιατί δεν το καταλαβαίνετε. Όπως ό,τι μπορεί και να κάνει αυτός. Κάνει τη δουλειά του. Σε αντίθεση με αυτά που λέτε εσείς, εγώ το βρίσκω πολύ συγκινητικό. Και εγώ βρίσκω πως μας κοροϊδεύει. Σημασία έχει ότι δεν έρχεται η βάρκα. Κάποιος φροντίζει να μην έχουμε βοήθεια. Νιώθω πια το τέλος να πλησιάζει. Τι θέλετε να πείτε, στρατηγέ? Λίγος καιρός ακόμα. Δεν πρέπει να χαθεί με φλιαρίες άσκοπες. Ωραία, εσάς ποια είναι η γνώμη σας? Γιατί δεν έρχεται η βάρκα? Όλα τα κανονίζει ο κύριος Νόστος. Θα έχει πει στο παρκάρι να μην έρθει. Αν ανάψουμε φωτιά, ίσως κάποιος από απέναντι μας δει. Αν αυτός ο τρελάκιας ο Νόστος έχει πει στο βαρκάρι να μην έρθει, θα έχει προβλέψει κάτι τέτοιο. Θα το έχει πει να μην δώσει σημασία σε οποιαδήποτε περίπτωση. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Και θα γίνει. Δεν μου βγάζετε από το μυαλό πως αυτός ο τρελάκιας είναι ακόμα πάνω στο νησί. Καλά θα κάνουμε να ψάξουμε να τον βρούμε. Όσο γρηγορότερα τον βρούμε, τόσο το καλύτερο. Δεν μου βγάζετε από το μυαλό ότι είναι τελείως τρελός και επικίνδυνος σαν προταλίας.
Δεν βρίσκω και πολύ πετυχημένη την παρομοίωσή σας, Βαχαγελόπα. Ο Κροταρίας τουλάχιστον προειδοποιεί για την άφηξή του. Προειδοποίηση, μα την έχουμε. 10 μικρά ανθρωπάκια πήγαν να φάνε παρέα. Όταν φτάσαμε, ήμασταν 10. 10 μικρά ανθρωπάκια να φάνε πήγανε παρέα. Το ένα παρακοιμήθηκε και μείνανε 9. Πνίγηκε. Ο Μάρστον πνίγηκε. Δεν έτσι, γιατρέ? 9 μικρά ανθρωπάκια το βράδυ παίζατε κρυφτό. Το ένα παρακοιμήθηκε και μείνανε 8. Παρακοιμήθηκε, δεν ξύπνησε, ίδια περίπτωση με την κυρία Ρότζερς. Άρα τι εννοείς, πως έχει σκοπό να μας σκοτώσει όλους? Έτσι νομίζω. Σύμφωνα με το ποίημα. Θα ήταν παραπασίνη. Δεν είναι δυνατόν. Σύμπτωση θα είναι. Ναι, ήμασταν 9 χτες, σήμερα είμαστε 8. Και αυτό σύμπτωση είναι. Εμένα δεν μου αρέσει και τόσο αυτή η σύμπτωση. Πώς είναι δυνατόν? Μόνο εμείς είμαστε πάνω στο νησί. Αρχίζω να αμφιβάλλω γι' αυτό. Όλα αυτά έχουν συναυτικούς στα νεύρα. Κανείς μας θα φύγει από εδώ. Αχ, πείτε κάποιος στον στρατηγό να σταματήσει. Κυρία Βόρκρε, δεν βρίσκεται ότι πρέπει να πάμε να ψάξουμε? Ίσως ναι. Ωραία, ας μην καθυστερούμε. Άμστρομ, Μπλόρ, πάμε γρήγορα. Θα ήταν προτιμότερο να έχουμε και ένα πιστόλι. Έχω εγώ. Κόψτε μαζί. Συνήθως, εσείς να είστε πάντα μαζί. Θυμάστε τον επόμενο στίχο. Το ένα μονάχο του έμεινε και μείνανε 7. Όλα ζωντάνια, ο κακός Λόμπαρτ. Έχει δίκιο. Αν κάποιος βρίσκεται πάνω στο νησί, σίγουρα θα τον βρούμε. Εγώ πιστεύω πως πρέπει με το μυαλό μας περισσότερο να ψάχνουμε τον δολοφόνο και λιγότερο να κάνουμε έρευνες στο νησί και στο σπίτι. Εσείς που πάτε? Πάω εκεί στον ήλιο να κάνω και εγώ τις έρευνές μου. Με το μυαλό μου. Πού είναι το πλεκτό μου? Δεν ξέρετε, Σπίτι. Θέλετε να πάω πάνω να ψάξω? Όχι, όχι. Θα πάω εγώ. Ξέρω τι μπορεί να είναι. Αισθάνομαι πολύ πιο ήσυχη τώρα που ξέρω πως ο Φίλιπ έχει όπλο. Χαμένος κόπος. Μάταιος. Θέλετε να πείτε? Πιο καλά να κάτσεις εσύ και να περιμένεις. Να περιμένεις τι? Το τέλος. Φυσικά το τέλος. Θα ρω, θα πάω να βρω τη Λέσβη. Τη γυναίκα σας. Ναι, θα ήθελα να την ήξερες. Είχε ζωντάνια, χάρη, ομορφιά. Ναι. Ήταν παράφορη η αγάπη που της είχα. Μην το ξαναπείς, αγάπη αυτό. Ήταν πολύ πιο νέα από μένα. Μόλις 25. Ήμουν μόλις 25. Ο Άρθουρ Ρίτσμοντ μόλις 22. Ήμουν μόλις 22. Της άρεσε της Λέσβη. Παίζαν, περπατούσαν, συζητούσαν. Συχνά την πείραζε. Αυτό ήταν αγάπη. Κι ήμουν κι εγώ ευτυχισμένος μαζί τους. Πίστευα πως τον έβλεπα κάτι σαν αδερφό του. Ήμουν ηλίθιος, Τελικά, οι πιο ηλίθιοι άντρες είναι οι γέροι. Έριψα κάποτε στη Γαλλία. Ο Ρίτσμοντ ήταν μαζί μου και η Λέσβη έγραφε και στο δυο μου. Μοιάζει λιγάκι με τη ιστορία. Σε φάκελο του Ρίτσμοντ έβαλε το γράμμα που έγραφε σε μένα. Και σε φάκελο δικό μου έβαλε το γράμμα που έγραψε στο Ρίτσμοντ. Και έτσι τα έμαθα όλα. Γιατί ταράσσεσαι, όλα αυτά έγιναν τόσο παλιά. Όμως καταλαβαίνεις, την αγαπούσα και την πίστευα. Δεν είπα τίποτα. Απλώς μάζεψα την οργή μου εδώ για αυτόν που πίστευα πως είναι ειλικρινής. Και οργή τέτοια δύναμη που μπορούσε να σκοτώσει. Άρα και βρήκαν τίποτα οι υπόλοιποι. Κι έτσι τον έστειλα στο θάνατο. Μη σταματά. Ήταν απλό να γίνει ένα λάθος. Βέβαια, πολλοί μπορούν να πούνε ήταν σφάλμα να στείλω μέσα σε κίνδυνο ένα αξιωματικό τόσο καλό και τόσο νέο. Δεν έγινε έτσι. Όμως, σφάλματα συμβαίνουν. Δεν ήταν σφάλμα. Δεν ήταν σφάλμα. Μας σκότωσες. Τους σκότωσες. Κι όμως πια τα νεύρα μας είχαν κουραστεί. Τι πιο απλό από ένα σφάλμα, η Λέσβη δεν το μάθε ποτέ πως το ήξερα. Μπροστά μου τον χτύπησες. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η ζωή μας δεν ήταν όπως πριν. Μπροστά μου τον σκότωσες. Πήρε ένα κρύο δυνατό και πέθανε. Δεν έγινε έτσι. Λέει ψέματα. Λες ψέματα. Καλό. Ήταν όμορφη, μολόσβρος, ξανθά μαλλιά, μάτια καλανά. Και ήταν... Τον χτύπησες 18 φορές με μια πέτρα στο κεφάλι. Την έπληξε με ένα μαξιλάρι. Με έπληξες με ένα μαξιλάρι. Με χτύπησε 18 φορές με μια πέτρα στο κεφάλι. Τους σκότωσες. Μας σκότωσες. Καλώς σταματήστε. Αν το καλοσκεφτείς, ίσως το σκότωσε. Ίσως ήταν φόνος. Φόνος, περίεργος.
Περίεργο. Που ποτέ η συνείδησή μου δεν πήγε να λειτουργήσει παράνομα. Όμως εκείνο τον καιρό δεν το έβλεπα έτσι. Σκέφτηκα μόνο καλά έπαθα. Και ύστερα, εσύ καταλαβαίνεις. Τι θέλετε να πείτε? Νόμιζα πως κατάλαβα. Νόμιζα πως και εσύ αισθάνεσαι λυτρωμένη που έχεις φτάσει στο τέλος. Γιατί κι εγώ? Ξέρω, άμα είμαστε θα πεθάνουμε. Όχι, δεν ξέρετε τι λέτε. Εγώ, σας παρακαλώ. Δεν ξέρω. Είσαι ακόμα νέα και δεν αποζητάς το τέλος. Για μένα θα είναι λύτρωση. Θα παραγώ αυτό το άγχος. Θα είναι ωραία. Και θες κι εσύ. Στρατηγέ. Όπα! Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Θα παραμείνω σιωπηλός. Να έρθει η Λέσβη να με πάρει. Το αισθάνομαι. Θα έρθει να με πάρει. Δεν βρήκα τίποτα. Μόνο το πτώμα της κυρίας Ρότζερ. Μου μιλάς γι' αυτό? Τι έπαθες εσύ, γιατί είσαι έτσι? Έλα, πες κάτι. Πες κάτι. Εγώ πτώματα στο σπίτι πρωί-πρωί και εσύ μου λες πες κάτι. Να στρελώσω κι έξω και εσύ μου λες πες κάτι. 10 ανθρώπους κατηγορούν για δολοφόνους και εσύ μου λες πες κάτι. Περίφημα, Όλα πάνε καλά να έχεις κάτι να πεις, Καλά, μην πίνεις τίποτα. Τόσο ανέστητος είσαι. Δεν καταλαβαίνεις τι συμβαίνει γύρω σου. Τι έγινε, γλυκιά μου, σπάσαν τα νέα. Με λες γλυκιά σου. Συγγνώμη, νόμιζα πως το θέλεις. Κάνεις λάθος. Δεν είμαι γλυκιά σου. Α, δεν έχεις δίκιο. Εξάλλου, εμείς οι δύο έχουμε κάτι κοινό, Φώνησα και Κακούργος, θα είναι παρέα. Φώνησα και Κακούργος. Για ποιον το λες? Καλά. Δεν σου αρέσει να κάνεις παρέα με εγκληματίες, Πάω να ψάξω κι άλλο. Αντιπαθέστατος. Δεν μπόρεσα να βρω το πλέξιμό μου. Έχετε τίποτα? Ξέρετε, ο στρατηγός είναι άρρωστος. Με ανησυχεί αυτό. Και πλήρωσε τα νομήματά του. Σπάστε! Όλοι σας θα πληρώσετε ακριβά για τις αμαρτίες σας. Ξέρετε, ο αναμάρτητος πρώτος στο λιθοβαλέτο. Μόνο που η γυναίκα του βγήκε τσίποτη. Φαίνεται πως δεν είχε το δικαίωμα να αποφασίσει μόνος του. Και η Μπέτρις Τέιλορ, ναι. Αυτό δεν είναι το όνομά της. Μιλάτε για αυτή την ηλίθια συκοφαντία που ξεστομίσανε για μένα χθες. Ακριβώς. Ωραία. Τώρα που είμαστε δυο μας, μπορώ να σας μιλήσω. Και μάλιστα ήθελα να σας το πω. Χθες δεν μίλησα γιατί δεν ήθελα να δώσω εξηγήσεις σε άντρες. Η Μπέτρις Τέιλορ δούλευε στο σπίτι μου ως υπηρέτρια. Να σας φέρω κάτι δεσποινής. Έδειχνε να έχει καλούς τρόπους. Ήταν καθαρή και πρόθυμη. Μάλιστα, δεσποινής. Έτσι έδειχνε. Βαθιά μέσα της ήταν μια υποκρίτρια. Τον αγαπώ πολύ, δεσποινής. Γρήγορα αποδείχθηκε μια πόρνη. Φύλαγε στην κοιλιά του τον καρπό της αμαρτίας. Αυτό ήταν χτύπημα για μένα. Και τι κάνετε? Ό,τι θα έκανε κάθε έντιμη κυρία. Δεσποινής, Μπρέτ, δεν έχω κάπου να πάω. Μέσα σε 20 λεπτά την πέταξα έξω από το σπίτι μου. Σας παρακαλώ. Και πλήγηκε. Σας εκκινεύω. Ήταν μικρή. 16 χρονών. Μόνο 16? Α, είπα πως χρειάζεται για να ξέρει τι έκανε. Δεσποινής, Μπρέτ. Της είπα όταν διεφθαρμένη. Της είπα ότι κανένα σπίτι θα ξανάρχεται την πόρτα του για αυτή. Της είπα πως το παιδί της έχει σε όλη τη ζωή. Η ρετσινιά του μπάσταρδου. Και ότι μου μόλυνε το σπίτι. Δεσποινής, Μπρέτ. Είπατε αυτά σε ένα παιδί 16 χρονών. Ναι. Και χάρηκα. Γιατί τα λόγια μου την τσάκισαν. Καημένη. Στην αμαρτία δεν χρειάζεται συμπόνια. Διαβάζετε ακόμα, Δεσποινής, Μπρέτ. Τι νιώσετε? Τι θέλετε να πείτε? Δεν νιώσατε μέσα σας? Να σας λέει κάτι πως εσείς φταίγατε? Καθόλου. Εγώ τι έφταιγα? Ξέρετε, αλήθεια νομίζω. Νομίζω θεωρείτε τον εαυτό σας αθώο. Και αυτό είναι ακόμα πιο φρικτό. Διαβάστε μου κάτι, Δεσποινής, Μπρέτ. Φαίνεται πως δεν είσαι καλά. Εξέβρω τα έργα σου. Ότι το όνομα έχεις και τη ζεις και είσαι νεκρός. Γίνου άδικος! Και στήριξαν τα λοιπά. Τα οποία μέρος είναι αποθάμψουν. Το παιδί μου δεν είναι κατάλληλο στο του Θεού. Δεσποινής το πρωινό είναι έτοιμο. Ησυχία! Και πρώτος άγγελος εσάλπισε. Και έγινε χάραστο και πήρε με πυγμένα μέρου. Και ύφτησαν στη γη. Και πρώτο δέντρο κατεκάει. Και πάσχαλο σκότος κατεκάει. Πάμε. Δεν πεινάω. Και δεύτερος άγγελος εσάλπισε. Και ο σώρος μεγαπήρη και όδρε νεκρίτης
Να είστε σίγουροι ότι είμαστε μόνοι στο σπίτι. Το ψάξε το κελάρι μέχρι τη σοφίτα. Κύριε, το πρωινό, ναι. Πρωινό. Μπλο τρέχα. Φωνάζει για πρωινό από τότε που άνοιξε στα μάτια σου. Ας γαλοπάμε γιατί αύριο είμαστε πτώματα. Μπορεί και σήμερα. Λοχαγέ Λόμπαρ στα Πέσια. Στρατηγέ! Ελάτε, στρατηγέ! Άλλος ένας πάει. Στην πλάτη του στρατηγού βρήκα το παχύ. Καλά, πώς είναι δυνατόν, ποιος το έκανε, αφού εμείς είμαστε όλοι εδώ. Αγαπητοί μου, ακόμα δεν καταλάβατε. Ο δολοφόνος είχε κινηθεί ανάμεσά σας. Ξέρει ακριβώς τι κάνουμε και όλα τα σχέδιά μας. Μόνο ένας τόπος υπάρχει που θα μπορούσε να είναι ασφαλής. Πού? Εδώ. Ο κύριος Νόστος είναι ένας από εμάς. Κυρία Γόρντε! Ορίσατε, κύριε Μπλόρ. Θα ήθελα να σας μιλήσω ιδιαιτέρως. Είχατε δίκιο σήμερα το πρωί. Ένας από εμάς είναι ο δολοφόνος και ίσως ξέρω ποιο. Μιλάτε σοβαρά? Φυσικά. Ακούσατε ποτέ για μια δική στην Αμερική της Λίζι Μπόρντεν? Ένα βρήκαν έναν τρόγινο σκοτωμένο με τσεκούρι. Όλες οι υποψίες πέσανε πάνω στην κόρη τους, που ήταν μια σεβάσμια και μεσόκοπη κυρία. Ήταν απίστευτο. Τόσο απίστευτο, που μέχρι και οι δικαστές την αθωώσανε στη δίκη. Πάντως δεν θα μπορούσε να κατηγορηθεί κανένας άλλος. Και οι υποψίες σας στρέφονται προς τη Δεσποινή Μπρέ. Φυσικά! Μα φυσικά! Είναι τρελή, παθιασμένη και θρησκόμενη. Αυτή είμαι σίγουρη και πρέπει να την προσέχετε. Νόμιζα πως στην αρχή άλλον θεώρησα τύπο αυτό. Στην αρχή ναι. Όμως άλλαξα γνώμη. Και να σας πω και το γιατί. Γιατί αυτή είναι η μόνη που δεν φοβάται. Και ξέρετε γιατί? Ξέρει πολύ καλά πως δεν διατρέχει κίνδυνο. Σας φέραμε λίγο καφέ. Άρχισε να κάνει κρύο εδώ μέσα. Ναι, και το πρωί είχε τόσο ωραία μέρα. Ο Ρότζερς και ο Λόμπαρτ είναι ακόμα έξω. Ναι, αλλά με αυτό το καιρό πού να έρθει η βάρκα? Είχατε δίκιο που επιμένατε να φάμε κάτι. Αισθάνομαι κάπως καλύτερα. Το δικαστήριο διακόπτει πάντα για φαΐ. Όλα αυτά πάντως μοιάζουν σαν όνειρο. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τι εφιάλτης. Κυρία Γόρντριν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα βρούμε κάποια άκρη. Καταρχάς πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ποιοι μπορεί να είναι αθώοι. Εσείς τι λέτε, Δεσποινής Κλέιτον? Εγώ να σας πω. Αν η Δεσποινής Κλέιτον υποπτεύεται κάποιον από τους τρεις μας, είναι λογικό πως δεν μπορεί να απαντήσει. Όχι. Η αλήθεια είναι πως δεν υποπτεύομαι κανέναν από εσάς. Αν κάποιος δεν μου γεμίζει το μάτι, αυτός είναι ο γιατρός. Ο Άμστρομ. Ναι. Είναι ο μόνος που θα μπορούσε εύκολα να σκοτώσει τη Δεσποινή Ρότζερς. Λίγη παραπάνω δόση φαρμάκου στο ποτό της ήταν αρκετό. Αυτό είναι σωστό. Όμως και κάποιος άλλος της είχε δώσει κονιάκ, δεν θυμάστε? Φάρμακο θα μπορούσε να της δώσει και ο άντρας της. Εγώ το αποκλείω να είναι ο Ρότζερς. Δεν έχει ούτε την οικονομική δυνατότητα, ούτε και τη φαντασία για να οργανώσει κάτι τέτοιο. Και άμα το προσέξετε, πεθαίνει από τον φόβο του. Έχουν ανοίξει καταράκτες του ουρανού. Εσείς είστε. Τι νομίζατε, πως ήρθε η μικρή Μπέατρις από τον τάφο? Κούρα στο στόμα σου. Δεν υπάρχει περίπτωση να καταφέρουμε να φύγουμε αν δεν φτιάξει ο καιρός για να έρθει η βάρκα. Καφεσίνα. Νέκτα.
Δεν φιλοδοξώ γνώσεις μετεωρολόγου, αλλά μπορώ να πω πως 99% δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει καμιά βάρκα. Ακόμα και αν πέσει φουρτούνα, ο αέρας θα κρατήσει. Ποιος θα μπορούσε να πάει κολυμπώντας στην απέναντι ευθύ? Είναι αδύνατο. Απέχει τουλάχιστον ένα μίλι. Θα πληγόταν. Περιμένει σε μια λίμνη. Δεν σπίνεις μπρε. Θα θέλατε να ξαπλώσουμε λιγάκι? Αρχίσει να περονιάζει εδώ μέσα. Θα θέλετε Δεσποινής να ανάψω το τζάκι. Αν δεν έχεις θέμα, Ρότζερς. Ωραία ιδέα, Ρότζερς. Κύριε, έχετε δει κάτι κόκκινες κουρτίνες? Ρότζερς, τι έπαθες? Λείπουνε κάτι κόκκινες, να άλλο κουρτίνες από το μπάνιο. Κουρτίνες. Για τις κουρτίνες του μπάνιου, λες. Συγγνώμη, είδε κανείς τίποτα κόκκινο να έχουν κουρτίνες? Κανείς, Ρότζερς. Εντάξει, δεν είναι σημαντικό, απλώς είναι λίγο ανεξήγητο, δεν νομίζετε? Όλα ανεξήγητα είναι εδώ. Πρέπει να κόψω ξύλα κατά το τζάκι. Ξέρετε, και αυτός κατάρτιος είναι. Θα έπρεπε να του πάω λίγο καφέ. Να με συγχωρείτε εμένα. Ρότζερς! Πού είναι ο γιατρός? Ξάπλωσε στο δωμάτιό του. Δεν την ξέρουμε μαζί. Ελπίζω να το έκαψε ως εκεί και να κλείνω στην πόρτα. Ας μην υπερβάλλουμε. Τώρα που έχουμε όλοι το νου μας, είναι πιο δύσκολο να συμβεί το οτιδήποτε. Μην είστε τόσο σίγουρος, κύριε Μπλοκ. Αντιθέτως, θα ήθελα να προτείνω να λάβουμε πιο αυστηρά μέτρα προστασίας. Θεωρώ απαραίτητο. Εναντίον τίνος? Καθένας εναντίον όλων μας. Όλοι μας κινδυνεύουμε. Μόνο 3 από τους 10 που φτάσαμε εδώ είναι αναντίληπτα αθώοι. Οι 3 που πέθαναν. Μένουν 7. 7 μικρά ανθρωπάκια. Ναι, και ένας εξ αυτών δεν είναι αληθινός. Ακριβώς. Εγώ, κυρία Γόροβη, θα απαλλάσσω άλλους 2. Εσάς και το γιατρό. Εσάς επειδή σας ξέρει όλη η Αγγλία. Και ο γιατρός επειδή είναι παντού γνωστός. Αυτό δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Υπάρχουν περιπτώσεις δικαστών που τρελάθηκαν. Γιατρών και αστυνομικών. Βέβαια, και αστυνομικών. Του έδωσε το καφέ? Δεν τον βρήκα. Μήπως θα έπρεπε να πάμε καφέ και στον γιατρό? Μπορώ να το πάω. Θα ανέβω να αλλάξω, θα το πάω. Εσάς μπορεί να μην σας ανοίξει. Μπορεί να φοβηθεί το όπλο σας. Το όπλο! Καλά που θυμήθηκα. Θα ήθελα να σας μιλήσω για αυτό, λοχαγέ. Τι θες? Δεν μπορώ να εξηγήσω γιατί πήρες μαζί σου όπλο. Από συνήθεια. Συχνά βρίσκομαι σε δύσκολες καταστάσεις. Μου αρέσει να νιώθω κλεισμένος. Θα προτιμούσα να μάθω την αλήθεια. Μη ποτέβεσαι πλόν. Μπορώ να καταλάβω αν μου λες αλήθεια. Αν μιλάτε το πιστόλι του Χαγκού, θα ήθελα να ακούσω κι εγώ. Καλά λοιπόν. Έλαβα ένα γράμμα πως μου είπα να έρθω εδώ γιατί ίσως έχουν ανάγκη τη βοήθειά μου. Μου πρόσφεραν και αμοιβή γι' αυτό. Ήθελα να έγραφε να είμαι εδώ, γιατί ίσως είμαι χρήσιμο στοιχείο σε μια δύσκολη περίπτωση. Βέβαια μου είπαν ότι η κατάσταση δεν θα ξέφευγε από τον έλεγχο. Αν ήμουν προσεκτικός, είχα μαζί μου αυτό. Και το πίστεψες? Έπλητα φόρητα. Η σκέψη μιας περιπέτειας μιλέτης. Μιας περιπέτειας που δεν γνώριζες ακριβώς το μεγεθός της. Μα αυτό ήταν το ωραίο. Ήμουν περίεργος. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Πάω να αλλάξω. Ωραίο παραμύθι. Μπορεί και να μην είναι παραμύθι. Και εγώ πιστεύω πως λέει την αλήθεια. Αυτό το γράμμα ήταν το τυρί που του τράβηξε στη φάτη. Αυτός που έγραψε το γράμμα έξερε καλά τον χαρακτήρα. Άμα είναι έτσι, τότε στα αλήθεια είναι ωραίος τύπος. Να φύγουμε από εδώ γιατί σε λίγο θα είναι αργά. Πρέπει να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας. Με συγχωρείτε, από πριν ήταν αδύναμα τα νεύρα μου. Θυμάστε άσχημα. Ο ύπνος δεν με ξεκουράζει. Θυμάμαι ανήσυχα, έχω εφιάλτης. Όλη νύχτα χειρουργώ. Όλη νύχτα δουλεύει το μυαλό μου. Δεν ξεκουράζομαι. Πραγματικά δυσάρεστο. Τυχαίνει να ονειρεύεστε πως δικάζετε και μάλιστα ότι καταδικάζετε. Ας πούμε κάποιον Έντουαρτ Σέτον. Σας βεβαιώνω πως δεν εννοώ να χαλάσω τον ύπνο μου γι' αυτό. Δεν θα άξιζε να ανησυχώ για ένα κακούργο. Δεν βρίσκεται πως κάνει λίγο κρύο? Πού είναι ο Ρότζερς? Άρχισε. Είχε πάει να κόψει ξύλα. Ξύλα? Ω Θεέ μου! Ω Θεέ! Πήγε να κόψει ξύλα! Είναι πέρα τα σαντόνια. Ο Ρότζερς και ο Λόμπαρτ. Φαίνεται! Τι μήκα
πίσω τον πλόρ. Είδατε το Ρότζερ. Όχι, γιατί. Έμειναν 5 σεντόνια. Τι λείπουν 2 μαζί. Είσαι καλά. Ξέρεις πως αγάπησε. Τι έγινε? Μέσα στην κουζίνα. Είμαι. Πεθαμένος. Πώς? Με ένα τσεκούρι. Πέρα στο βιοκόμι και έτσι πήρα. Βέρα. Θα συνέλθω. Και τώρα, φίλοι, μέλισσες και σφίγγες υπάρχουν στο νησί. Ξέρετε τον επόμενο στίχο. 6 ανθρωπάκια σε μια κυψέλιδες να λένε. Το ένα σφίγγα τσίβησε και μείναν έτσι 5. Ναι, έτσι. Έμειναν 5. Εμείς είμαστε καλά, Δεν τσίπησε κάποιον από εμάς. Εμείς είμαστε καλά. Εκτός Δεσποινής Μπρέτ. Κατά Δεσποινής Μπρέτ. Δι' της φύγας. Καθώς καθόταν εκεί, ένας από εμάς. Κοιτάζονται και περιμένουν το ποίημα. Να το καινούριο ποίημα. Δικό μου. Δεν νομίζω ότι είναι κατάλληλη ώρα για αστεία. Ήθελα απλώς να ελαφρύνω την ατμόσφαιρα. Να πάρω τους διάολους. Δεν έχουμε αρκετό πετρέλαιο στη γεννήτρια. Παίζουμε κάτι. Ένα καινούριο παιχνίδι. Δικό μου. Το ονομάζω ύπο. Ας πούμε, ο Α υποπτεύεται τον Β. Ο Β καταλάβατε. Ας ξεκινήσουμε με τον μπλόρ. Αν και δεν είναι δύσκολο να καταλάβω ποιον υποπτεύεται τον μπλόρ, εμένα. Δεν έτσι μπλόρ. Δεν μπορώ να πω όχι. Γελιέσαι. Δικαιοσύνη για λόγους αρχών δεν με ενδιαφέρει. Αν ήταν να σκοτώσω κάποιον, θα έπρεπε να έχω κίνητρο για να το κάνω. Ο λόγος που με κάνει να σε υποπτεύομαι είναι απλός. Ήρθες εδώ με ένα περίστροφο και τώρα μας λες πως το έχεις χάσει. Μα το έχω χάσει. Μπορεί. Τι θα μπορούσα να το έχω κάνει. Σας είπα να με ψάξετε. Δεν είσαι τόσο αφελής για να το έχεις επάνω σου. Όμως ξέρεις που βρίσκεται. Έχεις την άποψη ότι τον φυλάω για κάποιον από εσάς. Το βρίσκω πολύ πιθανό. Γιατί δεν θες να κουράσεις το μυαλό σου, να σκεφτείς λίγο πλέον. Αν ήθελα, θα μου ήταν εύκολο να σας είχα σκοτώσει όλους. Μπαμ, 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 μπαμ. Δηλαδή δεν σου φτάνει αυτό. Με περνάς δηλαδή για τρελό. Σε διαβεβαιώνω όμως πως δεν είμαι. Ο γιατρός είπε πως υπάρχουν και τρελοί που δεν τους φαίνεται καθόλου. Και έτσι. Γιατί δεν κάνουμε κάτι. Γιατί βγαίνουμε έξω. Να κάνουμε σινιάλο. Να ανάψουμε φωτιά. Με τέτοιο καιρό. Δυστυχώς είναι ζήτημα καιρού και υπομονής. Ώσπου να φτιάξει ο καιρός, θα είμαστε όλοι νεκροί. Τα μέτρα ασφαλείας που έχουμε λάβει ίσως να είναι αρκετά. Ακούστε με εμένα. Δεν θα είσαι κανείς. Δεν θα είσαι κανείς. Εκτός από έναν. Εκτός από έναν που αυτή τη στιγμή δεν κάνει τις ίδιες σκέψεις με τις δικές μας. Τον άμυρο Λουίς. Πώς το λέγανε, Κλείς. Γιατρέ, είχες τα νεύρα σου όταν τον χειρουργούσες. Όχι, αλκοόλ. Έπινα τώρα. Ήμουν μεθυσμένος. Τα χέρια μου δεν ήταν σταθερά. Μια εγχείρηση μόνο. Το σκότωσε. Είχα δίκιο. Από τότε χάρισα τη χειρουργική και σταμάτησα να πίνω. Κάνατε εκπληκτική καριέρα σαν ψυχίατρος. Ναι, εργάστηκα σκληρά και έφτασα στην κορυφή της πυραμίδας. Ώστε εμφανίστηκε ο άγνωστος κύριος και τώρα θα κρεμιστούν όλα. Ο γιατρός, η πυραμίδα, τα πάντα. Σταμάτα πια αυτά τα αναστασία σου. Παρακαλώ κύριε. Όλοι έχουμε τον ίδιο εκνευρισμό. Μας παραμείνει το λιβάρι.
Έχετε δίκιο, με συγχωρείτε. Φταίει και αυτή η αδράνεια που μας χτυπά στα νεύρα. Έχουμε λάβει τα καλύτερα μέτρα προστασίας. Αν είμαστε συνέχεια όλοι μαζί προσέχοντας ο ένας τον άλλον, δεν θα μπορούσε να γίνει άλλη δολοφονία. Ξέρουμε από την έρευνα που κάναμε ότι κανένας μας δεν έχει ούτε όπλο, ούτε μαχαίρι, ούτε κανένα φάρμακο. Αν συνεχίσουμε να είμαστε μαζί, τίποτα δεν θα μπορούσε να συμβεί. Και πώς θα τρέξουμε, έχουμε ανάγκη να πάει και ίσως. Έτσι είναι. Ο δολοφόνος μπορεί να περάσει μόνο αν καταφέρει να ξεχωρίσει κάποιον από τους υπόλοιπους. Αυτό πρέπει να αποφύγουμε. Βέρα, δεν μιλάς. Δεν έχω τίποτα να πω. Τι ώρα να είναι. Φρικτό να μετράς τις ώρες. Και κυρίως όταν ξέρεις πως είναι οι τελευταίες σου. Τι ώρα είναι. Δεν ξέρω. Θα φάμε κάτι. Ξέρετε, μπορώ να ανοίξω μερικές κονσέρβες και να φτιάξω και καφέ. Αλλά εσείς οι 4 θα μείνετε εδώ. Έτσι δεν πρέπει. Καταλαβαίνετε δεν έχετε σκέφτον πως ίσως να μην είναι πρόβλημα για μας να πάμε ή να πιούμε κάτι που θα ετοιμάσετε. Μέσα σας βλέπουμε. Ω, ναι, σωστά, το ξέχασα. Το βλέπω ότι δεν σας είμαι συμπαθής. Δεν είναι θέμα συμπάθειας τώρα πια. Το βλέπετε τα πάντα, κυρία Βόρτρεϊ. Ελπίζω να μην με παρεξηγήσετε αν πω πως θεωρώ και στον δολοφόνο. Καταλαβαίνετε, κύριε Λόμπαρτ, πως δεν είναι τέτοια ώρα για αστεία που προφανώς μπορεί να δημιουργήσουν παρεξηγήσεις. Μα μόνο αδύνατο να παραδεχτώ πως το έχει κάνει ο Μπλόρ. Δεν πιστεύω ότι έχει τη φαντασία για την εφαρμογή ενός τέτοιου σχεδίου. Πάντως, Μπλόρ, σε παραδέχομαι. Αν το έχεις κάνει, σου αναγνωρίζω στην αγώνιστα προσόντα ηθοποιού. Ευχαριστώ, Λαφραγγέ Λόμπαρτ. Εξάλλου πρόσφατα απέκλεισα για τον γιατρό, γιατί θεωρώ ότι δεν έχει την απαραίτητη ψυχραιμία για την εφαρμογή ενός τέτοιου σχεδίου. Εσύ, η Βέρα, συγκαταλέγεσαι στις ψύχρεμες γυναίκες. Βέβαια, αυτό δεν μας αποκλείει σε τίποτα ότι μπορεί να είσαι τρίλη. Για να σκοτώσεις κάποιον, θα έπρεπε να έχεις κίνητρο. Ευχαριστώ. Εγώ έχω να παρατηρήσω το εξής. Ο Μπλόρο μας είπε ότι είναι αστυνομικός, αλλά δεν έχουμε καμία επιβεβαίωση του ισχυρισμού του. Πριν από αυτό, παρήσταν τον Νοτιοαφρικάνο. Στην αρχή, μέχρι να ακούσουμε την κατηγορία, συστηνόταν σαν Ντέιβις. Όπως μας είπε ψέματα την πρώτη φορά, μπορεί να λέει τη δεύτερη. Πάντως δεν γνωρίζουμε τίποτα θετικό γι' αυτόν. Όχι, είναι σίγουρα αστυνομικός. Φαίνεται από μίλια μακριά. Αρκετά, κύριε Λόμπαρτ. Ευχαριστώ. Ξέρεις, γιατρέ, Βέρα, υποπτεύεται και εσένα. Έχεις δει πως κοιτάζει ποτέ πότε. Μπας περιπτώσει, το παιχνίδι έχει ενδιαφέρον. Ας συνεχίσουμε. Εγώ λέω ότι είναι η κυρία Βόρτρεϊ. Εσείς. Εγώ έχω κάνει τα συμπεράσματά μου από την αρχή. Όλα όσα έχουν γίνει από τότε μου δείξαν εκεί. Και έχω ακόμα την ίδια άποψη. Ποιος είναι. Λοιπόν, όχι, δεν μπορώ να το φανερώσω αυτή τη στιγμή. Δεν είναι σκόπιμο. Ακριβώς. Θα θέλατε να φέρω ένα κουτί μπισκότα. Αυτό είναι μια ιδέα. Μπλόρ, σφραγισμένο το κουτί. Ξέρετε, ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω τι έγιναν εκείνες οι κουρτίνες που μας έλεγε ο Ρότζερς. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένας τρελός δολοφόνος μπορεί να θέλει κάτι κόκκινο να έλεγε κουρτίνες. Χάθηκαν κι άλλα πράγματα. Η Μπρέντι είχε χάσει το πλεκτό της. Ο δολοφόνος ήταν κλειτομανής. Πώς είναι η συνέχεια το ποίημα. 5 μικρά ανθρωπάκια. Λεξίματα είχαν με τον νόμο, το ένα στην έδρα κάθισε. 4 μήνα μόνο. Την έδρα κάθισε. Εκτός κι αν αυτό σημαίνει. Ακριβώς. Γι' αυτό δεν το έχουν αορροπή από το δεσποινής μου. Με μπερδέψατε. Εγώ σας έχω δώσει το ρόλο του θήτη, όχι του θύματος. Αυτό το φρικτό ποίημα είναι ριζωμένο στο μυαλό μου μέχρι να πεθάνω. Πού είναι ο Μπλόρ, αργεί. Λες να έπεσε καμιά νεύρα. Σας έχω παρακαλέσει να συγκρατήσετε το χιούμορ σας, Λοχαγέ. Έχετε δίκιο, με συγχωρείτε. Το κάνω από αντίδραση στον εκνευρισμό μου. Όχι, ευχαριστώ. Μήπως να το ψάξουμε. Δεν έχεις φάει τίποτα. Δεν πάει τίποτα κάτω. Ναι, αλλά το καλό που σου θέλω φάει, γιατί ο Μπλόρ δεν θα βρίσκονται ψύχουλο. Δεν καταλαβαίνω που το βρίσκεις το αστείο. Δεν ωφελείστε τίποτα να μείνουμε νηστικοί. Από τσιγάρα πώς είμαστε. Ούτε ένα. Ούτε εγώ. Ξέρετε, έχω ένα ολόκληρο πακέτο. Πάνω στη βαλίτσα. Πάω να το φέρω. Αλλά να μην κολλήσει κανείς από αυτές τους. Κανείς. Η κοπέλα πρέπει κάτι να φάει. Ωραία μπισκότα. Γλυκά είναι. Όχι, με τυρί. Σπάσανε και αυτοί στα νεύρα. Αντιθέτως, εγώ πιστεύω πως είναι πολύ έξυπνη και πολύ ψύχρεμη. Την υποπτεύεστε. Δεν θα ήταν εύκολο σε μια γυναίκα. Από ό,τι φαίνεται έχουμε διαφορετικές αντιλήψεις για τις γυναίκες, γιατρέ. Θα θέλατε λίγο ουίσκι.
Πάμε να το βγάλεις φραγισμένο, ναι. Φιλ, πού είσαι? Εδώ. Φως, λίγο φως, δεν αντέχω στο σκοτάδι. Τι έγινε? Ήταν το παράθυρο ανοιχτό. Τότε μια κορδέλα από μακριά φύκια άγγιξε το λαιμό μου. Μέσα στο σκοτάδι νόμιζα πως κάποιος με έφυγε. Ήταν σαν χέρι. Πόσο τρόμαξα. Δίκιο έχεις. Ποιος έβαλε εκεί τα φύκια? Ποιος είναι? Ησυχάστε, εμείς είμαστε. Ποιος πυροβόλησε? Πέθανε, πέθανε. Η σφαίρα την έκανε στο κεφάλι. Ένα στην έδρα κάθισε, θες να μην μόνο. Δεσποινής Κλέιθον. Βέρα! Αποφασιστήκατε πως θέλετε τσιγάρο για να πάω επάνω. Εσείς είχατε βάλει τα φύκια. Και όλα αυτά για να δολοφονήσετε αυτή την καημένη. Την ανυπεράσπιστη κυρία μέσα στο σκοτάδι. Τρελή. Τρελή. Είστε όλοι τρελοί, Γι' αυτό θέλετε το πλεκτό και την κουρτίνα, Η Τίβενος και η περίουκα του δικαστή. Τρελή. Εσείς τα είχατε κανονίσει όλα από την αρχή, Πρέπει να φύγω από εδώ. Τρία μικρά ανθρωπάκια κάθονται στη σειρά. Σκέφτονται καθώς τρώνε ποιον θα πεθάνει μέσα. Σταμάτα, φίλοι! Εμένα δεν με ενοχλεί τόσο το σκηνής Κλέιθον. Τώρα που έφαγα νιώθω άλλος άνθρωπος. Ήμασταν κάπου 24 ώρες ληστικοί. Όταν είναι μέρα, όλα αλλάζουν. Ναι, μόνο μην ξεχνάς που στην ημέρα είναι εδώ αυτός ο επικίνδυνος τρελός. Είναι περίεργο, αλλά αισθάνομαι να μου έφυγε τώρα. Ναι, γιατί τώρα ξέρουμε ποιος είναι ο δολοφόνος. Έτσι πλό. Ναι. Μέχρι τώρα εποπτευόμασταν ο ένας τον άλλον. Από την αρχή μου φέρει πως ήταν ο Άμστρονγκ. Ναι, γλυκιά μου. Μέχρι τη στιγμή που σ' έπιασε τρέλα και μας υποτευώσουν όλους. Όλα φαίνονται κουτά με το φως, εντάξει. Ναι, πολύ κουτά. Ας υποθέσουμε ότι είναι ο Άμστρονγκ. Πού μπορεί να βρίσκεται τώρα? Ξέρω καλά τι περιοχή να πετύχει. Τι ακριβώς βρήκατε? Ένα παπούτσι στην άκρη του βράχου. Δηλαδή αυτοκτόνησε ή δίθεν αυτοκτόνησε. Όλα κανονισμένα με κάθε λεπτομέρεια. Μέχρι και ένα σεντόνι λείπει. Το βρίσκω υπερβολικό. Ποιος που πάει να πληγεί δεν κάθεται να ασχοληθεί με τέτοιες λεπτομέρειες. Είμαστε σίγουροι όμως πως δεν πνίγηκε. Απλώς ήθελε να τα κανονίσει όλα σύμφωνα με το ποίημα. Και αν είναι στα αλήθεια πεθαμένος. Δεν το πιστεύω. Είναι ανατριχιαστικό πάντως να σκέφτεται κανείς. Πως εμείς τρώμε και μιλάμε εδώ, ενώ έχουμε γύρω μας όλα αυτά τα πτώματα. 5 πτώματα είναι. Ακριβώς 5 είναι. Κυρία Ρότζερς. Μαζί με αυτήν τα βγάζω 5. Μισό. Ο Μάρστον 1, η Έθελ 2, Μακέντζι 3, Τόμ 4, Έμιλι 5, η Wargrave 6, 7, 8, 9 με τον Άμστρονγκ 10 δίκαιες. Δεν βρίσκεις ότι κάπου να τους πάμε? Detective είμαι, όχι κοράκι. Μη συζητάτε καν για πτώματα, για το Θεό. Αυτό που έχει σημασία πάντως τώρα είναι πως τους σκότωσε ο Άμστρονγκ. Πώς πιστεύεις ότι σου πήρε το περίστροφο? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι ακριβώς έγινε τη νύχτα? Όταν πέθανε η Wargrave και σε έπιασε κρίση, ανέβηκες και κλείστηκες στο δωμάτιό σου και μετά πήγαμε από λίγο στα δικά μας. Ανεβήκαμε και κλειστήκαμε κι εμείς στα δωμάτια μας. Μετά άκουσα ένα θόρυβο, βγήκα από το δωμάτιό μου και χτύπησα στον κλόβ και ευτυχώς ήταν μέσα. Μετά χτύπησα και στο Άμστρονγκ, αλλά η κάμαρά του ήταν άδεια. Μετά χτύπησα και σε εσένα και σου είπα να μην βγεις σε οποιαδήποτε περίπτωση. Κατεβήκαμε κάτω και βρήκαμε την πόρτα ανοιχτή και το πιστόλι μου κάτω. Τι στο διάλογο ήθελε να κάνει ο Άμστρονγκ και το πέταξε κάτω? Ξέρω εγώ, από λάθος ή από βλακεία. Πού μπορεί να βρίσκεται τώρα? Κάπου θα παραφυλάει να πιάσει κάποιον από εμάς. Πρέπει να ψάξουμε το σπίτι. Για να πέσουμε στην παγίδα του. Σωστά. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Όταν κατεβήκαμε κάτω, είσαι σίγουρη ότι δεν άκουσες τίποτα? Η φαντασία μου και τι δεν άκουγε. Αλλά θα έπρεπε να πιάσει φωτιά όλο το σπίτι για να αποφάσισα εγώ να έβγαινα από εκεί. Λοιπόν, παιδιά, τέρμα ο καιρός για φλιαρίες. Τώρα χρειάζεται δράση. Πρέπει να βρούμε τον Άμστρονγκ. Όχι, είμαι της άποψης να κάτσουμε εδώ.
Τουλάχιστον εδώ δεν κινδυνεύουμε να χάσουμε ένα τον άλλο. Αλλά δεν καταλαβαίνεις ότι θέλω να το πιάσω. Σαν που το έκανες, Λεπλόρ. Λόρ, δεν μου λες. Στα αλήθεια κατέθεσες ψέματα σε εκείνη τη δίκη. Τώρα είναι αργά πια. Η αλήθεια είναι πως πράγματι ο Λάντορ ήταν αθώος. Η συμμορία του με πλήρωσε να καταθέσω. Δεν περίμενα όμως να μείνει τόσο καιρό στη φυλακή. Και όλα αυτά δεν μπορούσα να τα πω χθες μπροστά στη δικαστή. Σωστά. Για τον Σέταν που καταδίκασε η Βόλτρι, τι πιστεύετε? Ήταν στα αλήθεια ένοχος. Δεν το πιστεύω, αθώος ήταν. Απλά η Βόλτρι ήθελε να το ξεκάνει. Λοιπόν, Μπλο, τώρα μου αρέσει περισσότερο που ξέρουμε ότι και οι δύο δεν ήσαν αθώος, Ήταν γερή μπάζα. Όχι όσο θα έπρεπε. Ο Μπένι, ο αρχηγός της συμμορίας, ήταν τσικούρης. Όμως προήλθε. Ναι, και ο Λάντορ μέσα εκεί και τα τίναξε. Μα δεν περίμενα να πεθάνει. Ναι, ήταν γκίνια σου. Πιο πολύ γκίνια δική του. Και δική σου. Γιατί με αυτό που έγινε κινδυνεύεις να χάσεις τη ζωή σου. Εγώ. Από τον Άμστρομ. Μα τα προσέχω. Και πρέπει να προσέχει. Μην ξεχνάς ότι 3 ανθρωπάκια έχουν μείνει μόνο. Και εσύ? Καλά, ευχαριστώ. Εγώ δεν κινδυνεύω. Έχω βρεθεί σε καταστάσεις πολύ πιο ζώρικες. Εξάλλου έχω και το πιστόλι. Σωστά. Έχεις και το πιστόλι. Δεν μου λες. Το πιστόλι το έχασες. Και τώρα λες πως το βρήκες. Και πώς είμαστε βέβαιοι ότι δεν το είχες διαρκώς επάνω σου? Το κεφάλι σου είναι σαν παπούτσι μου. Δεν χωρά παραπάνω από μια σκέψη. Μία μόνο, αλλά καλή. Επιμένεις. Στη θέση σου θα έβρισκα μια πιο πιστική δικαιολογία. Σκέφτηκα πως όσο κι αν είσαι αστυνομικός, θα κούραζες λίγο το μυαλό σου για να σκεφτείς κάτι καλύτερο. Τι θες να πεις για την αστυνομία? Τώρα τι να πω, εξάλλου δεν ανήκει πια σε αυτή. Άκου Λοχαγελόπερ. Άμα είσαι άνθρωπος τίμιος όπως λες. Μη σπέβδεις, Μπλόρ. Βιάζεσαι. Ούτε εσύ είσαι τίμιος, ούτε είπα ποτέ κάτι εγώ για τον εαυτό μου. Έστω. Αν είσαι ειλικρινής, πέταξε το περίστροφο. Μείνεις αφελής. Θέλω να ψάξω για τον Άμστρομ. Δεν μου το δανείζεις. Ξέρεις τι αρχίζω να υποπτεύομαι? Δεν αρχίζεις τώρα, ρε, κολόμπατσε. Από χτες άρχισες. Έλα, πες το. Πες το. Σκέφτεσαι ότι εγώ είμαι μόνος τους, Δεν μπορώ να το αρνηθώ. Καλά λέγε τι θες. Αλλά σε πρώτο... Κάνετε σαν παιδιά. Και τσακώνονται είστε αδίκως. Γιατί μπορεί να σας πείσω πως ο νόστος είναι ο Άμστρομ. Με ποιο τρόπο? Ξέρετε τι λέει το ποίημα μετά? 4 μικρά ανθρωπάκια θάλασσα αγαπούσαν κρύα, το ένα εκεί ανέπνευσε και μείναν μόνο 3. Δεν καταλαβαίνετε. Ανέπνευσε. Ο Άμστρομ προσποιήθηκε την αυτοκτονία του. Δεν είναι στα αλήθεια πεθαμένος. Αναπνέει ακόμα. Πολύ έξυπνο αυτό. Για συνέχισε. Πιστεύω πως είναι αναμφισβήτητη απόδειξη. Βλέπετε, όλη αυτή η ιστορία είναι τρελή. Γιατί είναι και ο ίδιος τρελός. Τον ειδονίζει να γίνουν όλα σύμφωνα με το ποίημα. Έγκρισε το δικαστή, με τίβανο και περούκα. Σκότωσε το Ρότζερ την ώρα που άκοβε ξύλα. Δολοφόνησε την Μπρέντ με τσίπημα σύρικας για να δίνει την εντύπωση πως ήταν αυτοκεντρημένοι σας. Ενώ θα μπορούσε κάλλιστα να την έχει δηλητηριάσει. Θέλει τα πάντα να γίνουν όπως το ποίημα. Και τώρα που ξέρουμε το ποίημα, μπορούμε να δούμε και τι θα γίνει και παρακάτω. Πώς πήγαινε παρακάτω το ποίημα? 3 μικρά ανθρωπάκια πήγαν στο ζωολογικό. Αρκούδα το ένα αγκάλιασε και έμειναν μόνο 2. Ευτυχώς δεν υπάρχει ζωολογικό στο νησί. Τι θα λέγατε για λίγη μπύρα? Πάψε έστω για 2 λεπτά να σκέφτεσαι το στομάχι σου, ρε Μπλόρ. Μα έχει τόσες μπύρες στην κουζίνα. Τα ακούσατε αυτό? Η βάρκα! Η βάρκα! Σωθήκαμε! Σωθήκαμε! Βοήθεια! Μπλόρ! Πάει! Είναι νεκρός! Πώς? Κάτι τον πλάκωσε. Φίλιπ. Τι βλάκας που ήταν ο Μπλόρ! Και έτσι μείναν 2. Ναι, και πρέπει να προσέχουμε τη συνέχεια. Φίλιπ, δεν θα το ξεφύγουμε. Θα μας πιάσει. Ηρέμησε, θα ξεφύγουμε. Τίποτα δεν μου έχει πάει άσχημα μέχρι τώρα. Δεν αισθάνεσαι πως κάποιος είναι εδώ. Κάποιος περιμένει. Εδώ. Εδώ, συγκράτησε τα νεύρα σου. Ηρέμησε. Κοίτα να φύγει. Πάμε να φύγουμε από το σπίτι. Ηρέμησε. Σε γιατρό, πάμε να φύγουμε. Ηρέμησε. Πρόσεχε, Φίλιπ. Για Μπλόρ με πέρασες. Ο Άρμστρονγκ πέθανε στα αλήθεια. Τότε δεν υπάρχει κανένας στο νησί.
από εμάς. Τώρα ξέρουμε τι έχει γίνει, Τώρα ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται, Ωραίο το κόλπο με τον Μπλόρε. Η Warner είχε καταλάβει ότι σου είναι επικίνδυνη. Εσύ. Στην αλήθεια. Ξέκανες το κοριτσάκι, Φίλοι, πρέπει να με πιστέψεις. Δεν έφτανα εγώ. Άλλος έφτιαξε σε παρακαλώ. Σε πιστεύω. Αλλά φρόντισε να είναι πιστική ιστορία. Έφυγε άλλος. Ποιος? Ο θείος της Πέτρας, ήμουν ερωτευμένη μαζί του. Ρομαντική ιστορία. Μην ηρωνεύεσαι. Η Πέτρα γεννήθηκε μετά το θάνατο του πατέρα της. Αν δεν γεννιόταν παιδί, τότε το χάρτη θα έπαιρνε όλοι. Κλασική ιστορία του παραδού θείου. Ναι, ήταν. Μα δεν το είχα καταλάβει. Η Πέτρα πάντοτε είχε έναν βράχο. Μέσα στη θάλασσα, πέρα από την αμμουδιά. Αλλά δεν της επέτρεπε να πηγαίνει ως εκεί. Ήταν πολύ επικίνδυνο. Μια μέρα που κολυμπούσαμε, έπρεπε να γυρίσω στο σπίτι. Έπρεπε κάτι να πάρω, δεν έλειπα πολύ. Όταν γύρισα, την είδα. Είχε ήδη αρχίσει να πηγαίνει προς το βράχο. Έτρεξα από πίσω της, μα με σταμάτησε ο Χάρη. Μη κάνεις το ταμάρις μου, είπε. Εγώ της απέτρεψα λοιπόν. Ενδιαφέρον. Του ξέφυγα μέσα από τα χέρια. Προσπάθησα να το ξεφύγω. Μα και μέχρι να τρέξω, είχε ήδη εξαφανιστεί. Κάποιος παιδί και αυτά. Δεν μπορούσα να την αγαπούσα. Και σε πίστεψε μετά από αυτό. Νομίζεις πως εγώ μπορούσα να τον ξαναδάω. Σε μια πρώτη τάξη ως ψεύτρα. Εσύ. Τι εγώ, ποιος έστε πάλι στο γύρο. Τώρα ξέρουμε ότι δεν το έκανε ο Άρμστρονγκ. Και ξέρουμε καλά πως δεν μπορεί να είμαι εγώ. Ξάλλου εγώ, μισώ το φόρνο. Εσύ στο φόρνο και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που άφησες να πεθάνουν. Το αστείο είναι ότι δεν τους άφησα να πεθάνουν εγώ. Τι θες να πεις, τι έγινε. Μία. Εδώ, μία μόνο φορά στη ζωή μου στάθηκα γενναίος, όπως λένε. Κινδύνευσε η ζωή μου για να σωθεί δική τους. Έτρεξα στην έρημο, τους άφησα το όπλο μου και μερικές τροφές. Και έτρεξα, μόνος και άλογος, για να βρω επαφή με τους δικούς μας. Αλλά δεν τα κατάφερα. Όταν έφτασα, ήταν αργά. Και έτσι βγήκε η φήμη ότι τους εγκατέλειψα. Φήμη, μπροστά σε όλους μας ομολόγησες την αρχή σου. Το ξέρω, αλλά δεν διασκέδασα να βλέπω τις φάτσες τους. Τόσο χάζεις μου, Μισοκίνα. Νομίζω ότι τόσο εύκολα μπορώ να σε πιστέψω. Στο διάολο. Έπρεπε να το είχα παρατηρήσει. Το πρόσωπό σου. Το πρόσωπο ενός παλιά! Και στα κράτησε κομμωδία. Δύο μικρά ανθρωπάκια, σε απλώς είναι αγαπημένα. Το ένα καρδιά δεν έχει πια και έμεινε μόνο ένα. Συνήθως εσύ μένεις. Καμιά φορά ο Λόμπαρ. Ανάλογα με αυτό προλάβει να σου πάρει το πιστόλι. Είστε όλοι όμως βλάκες! Βλάκες και προβλέψιμοι! Αναρωτιέμαι πώς οποιοσδήποτε από όλους σας δεν τιμωρήθηκε ποτέ όσο ζούσε. Ας είναι. Ξέρεις τη συνέχεια. Έτσι μικρό ανθρωπάκι, μονάχο ήταν ένα. Σκηνή πήρε, κρεμάστηκε και δεν έμεινε κανένα. Τι λέτε, κυρία Μόργαν, γιατί ζείτε. Τι συμβαίνει, τι συμβαίνει. Κύριε Μόργαν, τι λέτε. Ζέτο! Ετοίμασε το χώρο να είμαστε έτοιμοι. Κρεμιέται και η βέρα και ξαναρχίζουμε. Ζέτο, αυτός που καταδικάσατε, ο Βαρκάς. Η δική του αέναη τιμωρία άφησε το πλήρωμά του να πνιγεί. Και τον έβαλε να ζει και να ξαναζεί, να πηγαίνει τους ανθρώπους, στους ανατρόπους. Θα κρεμαστείς, να τελειώνουμε. Τι να αυτά. Αυτά. Οι αλυσίδες σας, εγκλήματά σας, ότι σας κρατάει στη ζωή, η τύψη σας. Κυρία Βέρα! Πέτρα! Πέτρα, σε το δένει! Πέτρα, γιατί σε έμοσχημα, για τον μήλο δεν δώνει. Κυρία Βέρα, κρυώνω! Συγγνώμη, φτάνει πια. Συγκινητικό! Εγώ σκότωσα το Φίλιπ. Ο Φίλιπ δεν έχει τύψεις. Ο Φίλιπ είναι
μαθαίνετε. Δεν σ' αφήνω. Είμαι εδώ, δεν σ' αφήνω. Δεν σ' αφήνω, δεν μπορώ. Τέρα! Σκηνή πήρε, κρεμάστηκε και δεν έμεινε κανένα. Όχι. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω, δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ φταίω. Ούτε ο θείος σου φταίει, ούτε κανένας άλλος. Εγώ είπα ψέματα. Εγώ είπα ψέματα στο δικαστήριο. Εγώ είπα ψέματα στη μητέρα σου. Μπορείς να φύγεις. Σε συγχώρεσαι, μπορείς να φύγεις. Δεν είναι αντίο. Θα τα ξαναπούμε. Αξιολύπητο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε να στηρίξετε τα παιδιά σε αυτή την πολύμηνη προσπάθεια που κάναμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για πάρα πολύ που είστε εδώ ανάμεσά μας. Βοηθήσατε και βάλατε πλάτες για να ανέβει αυτό. Βάλτε από άτομα της γέφυρας που τρέχαμε μέχρι τελευταία στιγμή
με καλώδια γιατί αποφάσισαν να χαλάσουν που έκανε ακροβατικά να έρθει από πίσω να το φτιάξει. Βλέπετε από τον Νίκο, ο οποίος ερχόταν εδώ πέρα να προσπαθήσουμε τα φώτα. Ο Αναστάσης για τη μουσική. 1002 άτομα τα οποία μας κάνανε πλάτες για να μην δουλεύει ο ένας, να κάνουμε μια πρόβα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε στα επόμενα.